Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Κύριε Βουλευτά, κυρία του Περιφερειάρχη, κύριε Αντιδήμαρχη, κύριε Χάτζιο, κύριε Ρόζα, κύριε Μπέλτσο, κύριε Διευθυντά, κυρία Σοφία Φουδούλη, είναι η Αντιδήμαρχος Παιδείας, κύριε Διευθυντή του Αστυνομικού Τμήματος Φλόρινας, κύριε Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Φλόρινας, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση που αφορά στην ευαισθητοποίηση για τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα ζώα συντροφιάς. Η εκδήλωση αυτή συνδιοργανώνεται με τον Δήμο Φλόρινας και με τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία Φλόρινας. Ξέρετε, όταν μιλούσα ως σύμβουλος σε γονείς εφήβων για θέματα σχέσεων με τα παιδιά τους, γνωρίζετε όλοι, πιστεύω, τι σημαίνει έφηβος και πώς συνήθως παίρνει αποστάσεις από τους γονείς σε αυτή την ηλικία, κατέληγα αστειευόμενη στο κάτω-κάτω, τώρα που τα παιδιά σας είναι έφηβοι, πάρτε έναν σκύλο στο σπίτι για να χαίρετε τουλάχιστον κάποιος που σας βλέπει. Ο δικός μου σκύλος πάντως, πρώην αδεσποτάκι, που μας ανταμείβει κάθε μέρα με την ευγνωμοσύνη και την αγάπη του, σίγουρα το τήρησε αυτό. Όσοι και όσες έχετε υιοθετήσει αδέσποτα, μπορείτε πολύ καλά να καταλάβετε τι εννοώ. Στο βαθμό που γνωρίζουμε λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που διοργανώνεται με αυτό το θέμα η μερίδα στην περιοχή μας και με επιστημονικό χαρακτήρα, χωρίς φυσικά να θέλω να παραβλέψω σε καμία περίπτωση την εξαιρετική προσπάθεια που έγινε πέρσι με πρωτοβουλία της Διεύθυνσης της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Φλόρινας, τον μαθητικό διαγωνισμό για θέματα φιλοζωίας που πραγματικά ευαισθητοποίησε πάρα πολύ κόσμο. Όταν λοιπόν η καθηγήτρια του γυμνασίου μας, η Ειρήνη Κωνσταντινίδου, που υλοποιεί αντίστοιχο πρόγραμμα με συμμετοχή της ομιλούσας και της κυρίας Αναστασίας Παλιακούδη, μας πρότεινε αυτή τη δράση, με μεγάλη χαρά ανταποκριθήκαμε. Γιατί σύμφωνα και με τους στόχους που θέτει το εκπαιδευτικό σύστημα, είναι κρίσιμη σημασία να προωθηθεί στην ευρύτερη κοινότητα όχι μόνο η αγάπη για τα ζώα, αλλά και η υπευθυνότητα όσον αφορά στην υπεύθυνη ιδιοκτησία ζώων. Και επίσης, γιατί κρίναμε πολύ σημαντικό να ενημερωθούν οι οικογένειες των ατόμων με αναπηρία για το πόσο αποτελεσματικοί σύντροφοι και βοηθοί μπορούν να είναι τα ζώα με την κατάλληλη εκπαίδευση. Οι εισηγητές και οι εισηγήτριες πολύ και καταξιωμένοι. Θα δείτε και θα ακούσετε ενδιαφέροντα πράγματα. Τους ευχαριστούμε για την αφιλοκερδή παρουσία τους, όπως και τα παιδιά μας που θα συμβάλλουν στην ημερίδα μας. Να τονίσω εδώ ότι ο τελευταίος εισηγητής που έχει να κάνει με την εκπαίδευση των ζώων συντροφιάς για την υποστήριξη ατόμων στο φάσμα του αυτισμού, θα έρθει από τη Θεσσαλονίκη εντελώς αφιλοκερδός. Λοιπόν, θέλω οπωσδήποτε να ευχαριστήσω ακόμη τον Δήμο Φλόρινας και τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία Φλόρινας, που ανταποκρίθηκαν άμεσα στην πρόσκλησή μας για συνδιοργάνωση. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ οφείλουμε στον αρμόδιο, πολύ δραστήριο αντιδήμαρχο κύριο Μπέλτσο, ο οποίος έκανε τη σημερινή δράση και δική του υπόθεση, φροντίζοντας έγκαιρα για πάρα πολλά από τα οργανωτικά ζητήματα, αφού και ο ίδιος, αναλαμβάνοντας τα καθήκοντά του, είχε θέσει ως βασικό στόχο να προωθήσει την υπεύθυνη ιδιοκτησία ζώων. Χάρη στις ενέργειές τους εξάλλου, έχουμε για πρώτη φορά διερμηνία στη νοηματική για άτομα με κόφωση, υπογραμμίζοντας τη σημασία του να ανταποκρίνεται η οργανωμένη κοινωνία στις ανάγκες όλων των μελών της. Διερμηνέας είναι η αγαπητή Αρετή Κοσμοπούλου, η οποία θα παραμείνει καθ' όλη τη διάρκεια της ημερίδας εκεί για τις ανάγκες της βιντεοσκόπησης, αφού το υλικό από τη σημερινή ημερίδα θα διανεμηθεί για εκπαιδευτικούς σκοπούς στα σχολεία. Σημειώνουμε ότι η παρουσία της εδώ γίνεται με οικονομική κάλυψη από τον ίδιο τον κύριο Μπέλτσο. Ευχαριστούμε τέλος όλους και όλες εσάς, επισήμους και μη, που σε μία τόσο φορτωμένη από εκδηλώσεις ημέρα, 6 συνολικά στον ευρύτερο Δήμο, επιλέξατε να βρίσκεστε εδώ, δηλώνοντας την αγάπη σας για τα πλάσματα
Πόσο παράδοξο κι αν φαίνεται, μας δείχνουν τον δρόμο της ανθρωπιάς. Δεν μπορείς να αγαπάς τους ανθρώπους αν δεν σέβεσαι τα ζώα. Οι επίσημοι μας εδώ, ο κύριος Βουλευτής, ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, θα χρειαστεί δυστυχώς και οι αντιδήμαρχοι θα χρειαστεί δυστυχώς να φύγουν λόγω της... και η πρόεδρος της κοινότητας Φλόρινας είναι εδώ, η αγαπητή Χριστιάνα Τσουμίτα. Λοιπόν, θα χρειαστεί να φύγουν στη διάρκεια της εκδήλωσης λόγω της ανάγκης παρουσίας τους στις επόμενες εκδηλώσεις που θα αρχίσουν. Μας ζήτησαν να μην απευθύνουν χαιρετισμό. Ωστόσο, θα καλέσω στο βήμα τον Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τον κύριο Τόνα, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του. Χαίρετε και από μένα. Αυτή την ημέρα, σήμερα Κυριακή, στο γραφείο που είμαι, έχουν έρθει 5-6 διάφορες προσκλήσεις από διάφορους φορείς να παρευρεθούμε και οι περισσότεροι συμπίπτουν περίπου και χρονικά. Αυτό δημιούργησε μια δυσκολία στο να ταξινομήσουμε στο τι πρέπει να κάνουμε. Έκρινα ότι μια εκδήλωση ενός σχολείου της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, η οποία μάλιστα είναι και πρωτόφαντη, όπως το είπε και η διευθύντρια του σχολείου, δεν έχει ξαναγίνει τέτοια εκδήλωση σχετικά με τα ζώα συντροφιάς. Αν εξαιρέσουμε μόνο την κίνηση που έκανε πέρυσι με τον διαγωνισμό η Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης της Φλόρινας, άλλοτε δεν έχει ξαναγίνει. Και μιλάμε για τα ζώα συντροφιάς, στα οποία θέλω λίγο να μείνω λίγο στον τίτλο, πώς συνδέονται με τον άνθρωπο και ότι είναι μια σχέση αγάπης και ευθύνης. Προφανώς είναι μια σχέση αγάπης και μάλιστα τα ζώα συντροφιάς δεν ζητάνε ανταπόδοση της αγάπης. Είναι διαφορετικά, δηλαδή συμπεριφέρονται με έναν άνθρωπο που να αγαπάς, υπάρχουν αμοιβαίες απαιτήσεις, τα ζώα δεν ζητάνε τίποτα. Μόνο να τα τρέφεις και να τα σέβεσαι και να τα χαϊδεύεις και να τα αγαπάς, αλλά μέχρι εκεί. Και θέλω περισσότερο να μείνω στη λέξη ευθύνης, γιατί θα ξέρετε όλοι σας ότι σε πολλές περιπτώσεις, ενθουσιασμένοι όντας, αποκτούμε ένα κατοικίδιο, το οποίο όμως έχει πολύ μεγάλες υποχρεώσεις απέναντι, έχουμε δεσμεύσεις και σε πολλές περιπτώσεις ξέρουμε όλοι ότι οι άνθρωποι που είχαν κάποιο κατοικίδιο το εγκαταλείπουν και μένει αδέσποτο αυτό το σκυλί. Όπως επίσης σε πολλές περιπτώσεις δεν ελέγχεται πόσα ζωντανά γεννάει το ζώο αυτό συντροφιάς και υπάρχουν προβλήματα με τα δέσποτα. Ευτυχώς βέβαια τα τελευταία χρόνια οι δήμοι έχουν αναλάβει και παίρνουν κονδύλια για να περιποιούνται και τα δέσποτα σκυλιά, αλλά δεν πάει να είναι ένα πρόβλημα. Δεν θέλω άλλο να καταχραστώ τον χρόνο σας. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση και καλή επιτυχία στις ομιλίες σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Τόνα και τώρα θα περάσουμε στη μαθηματικό μας, την κυρία Χιονάτη Παπαδοπούλου, η οποία θα παρουσιάσει τη σημερινή εκδήλωση. Χιονάτη. Καλημέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την παρουσίαση της πολιτικής του Δήμου σχετικά με τα ζώα συντροφιάς από τον Αντιδήμαρχο Αθανάσιο Δέλτσο και έπειτα του θεσμικού πλαισίου σχετικά με τα ζώα συντροφιάς από τον κύριο Λεωνίδα Πανίδη, αναπληρωτή προϊστάμενο του Τμήματος Αστικής Πανίδας και Αλίας του Δήμου Φλόρινας. Καλημέρα σας. Να αποδείξουμε ότι είμαστε πάνω από 50. Λοιπόν, με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω εκ μέρους του Δήμου Φλόρινας και προσωπικά και του κυρίου Δημάρχου στη σημερινή ενημερωτική ημερίδα με τίτλο «Ζώα συντροφιάς και άνθρωποι. Μία σχέση αγάπης και ευθύνης», που συνδιοργανώνουμε με το Γυμνάσιο Ομοχωρίου και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία ΠΕ Φλόρινας. Η ιδέα για τη σημερινή συνάντηση γεννήθηκε από την ανάγκη μας αφενός να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε όλους τους συνδημότες μας και ιδιαίτερα τις νεότερες γενιές γύρω από προγράμματα διαχείρισης των ζώων συντροφιάς, αφετέρου να προσεγγίσουμε ολιστικά τη σχέση ανθρώπου-ζώου τόσο από την νομική όσο και από τη συναισθηματική της διάσταση. Και ο διπλός αυτός στόχος αποτυπώνεται στον τίτλο της ημερίδας με τη λέξη ευθύνη και αγάπη αντίστοιχα.
Η φροντίδα και ο σεβασμός προς τα ζώα συντροφιάς αντικατοπτρίζουν το επίπεδο πολιτισμού και πρόοδου μιας κοινωνίας. Ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουμε διασφαλίζουν την ευζοία τους, απαιτεί συνειδησία και ευαισθησία. Άλλωστε, όπως έχει αποδειχθεί, ο πληθυσμός των αδέσποτων οφείλεται σε μεγάλο βαθμό και από την παραμέληση και εγκατάλειψη των δεσποζόμενων ζώων. Έτσι, όσοι κάποιοι αντιλαμβάνονται τα κατοικίδια ως αντικείμενα χρήσης ορισμένου χρόνου, τόσο αυτά θα γίνονται θύματα αδιαφορίας και εγκατάλειψης ή κακοποίησης. Σε κάθε περίπτωση, για μια αποτελεσματική διαχείριση και οριστική λύση του θέματος απαιτούνται συντονισμένες δράσεις από την τοπική αυτοδιοίκηση, την κεντρική διοίκηση, τις φιλοζωικές οργανώσεις, την επιστημονική κοινότητα και τους ίδιους τους πολίτες, σε εμάς, όλους εμάς. Στο κομμάτι της σημερινής μου εισήγησης θα προσπαθήσω να σας περιγράψω συνοπτικά, πλην όμως περιεκτικά και ουσιαστικά τις ευθύνες της τοπικής αυτοδιοίκησης που απορρέουν από το νέο πλαίσιο στην ευζοία των ζώων συντροφιάς, όπως οσμοθετήθηκε με την ψήφιση του νόμου 4.830 του 2021 και τον τρόπο με τον οποίο ο Δήμος Φλόρινας ανταποκρίνεται στις νομοθετικές απαιτήσεις. Αξίζει να αναφερθεί πως στη συγκεκριμένη νομοθεσία συμπεριλαμβάνονται και οι 5 διεθνώς αναγνωρισμένες ελευθερίες των ζώων. Ελευθερία από την πείνα και τη δίψα, ελευθερία από άσκοπη ταλαιπωρία και καταπώνηση, ελευθερία από το πόνο, τον τραυματισμό, την ασθένεια, ελευθερία από φόβο και αγωνία και ελευθερία έκφρασης φυσιολογικής συμπεριφοράς, που αποτελούν τη βάση αναγνώρισης και διασφάλισης των δικαιωμάτων και της ευζοίας τους. Όσον αφορά τις υποχρεώσεις των Δήμων, αυτές βασίζονται δεικτικά σε δράσεις περισυλλογής, στήρωσης, περίθαλψης, υιοθεσίας, ενώ μεταξύ των σχετικών προβλέψεων είναι και η εκπόνηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων, τα οποία αποτελούν ένα απαραίτητο βήμα για την ενίσχυση της ευαισθητοποίησης των πολιτών στα εν λόγω θέματα. Όλα αυτά θα σας τα αναλύσει παρακάτω ο συνεργάτης του Δήμου, ο κ. Σπανίδης. Επιτρέψτε μου να περιγράψω τις ενέργειες του Δήμου Φλόρινας στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του. Ο Δήμος μας, όπως και πολλοί άλλοι Δήμοι στη χώρα, αντιμετωπίζει σημαντικές προκλήσεις στη διαχείριση των αδέσποτων ζώων συντροφιάς. Για να διασφαλίσει την φροντίδα και την ευζοία τους, έχει επιλέξει να συνεργάζεται με ιδιώτες κτηνιάτρους, στους οποίους αναθέτει κρίσιμες εργασίες διαχείρισης, όπως η ηλεκτρονική σήμανση, ο εμβολιασμός, η αποπαρασίτωση, η στήρωση και η περίθαλψη. Παράλληλα, η διαδικασία σύλληψή τους δεν πραγματοποιείται από τον ίδιο τον Δήμο, αλλά ανατίθεται σε ιδιώτες που διαθέτουν την απαραίτητη εμπειρία και τα μέσα για να τη διεκπεραιώσουν με απόλυτη ασφάλεια, επαγγελματισμό και σεβασμό προς τα ζώα. Ένα ακόμα σημαντικό ζήτημα που καλείται να αντιμετωπίσει ο Δήμος είναι η σύντηση των αδέσποτων, ιδιαίτερα στα σημεία όπου αυτά επανεντάσσονται στο φυσικό τους περιβάλλον. Για τον σκοπό αυτό προμηθεύεται τροφές από το ελεύθερο εμπόριο, διασφαλίζοντας ότι τα ζώα αυτά δεν θα μείνουν αβοήθητα και έχουν πρόσβαση σε τροφή. Ιδιαίτερη αναφορά θα ήθελα να κάνω στις ενέργειες του Δήμου για την ίδρυση ενός σύγχρονου και αξιοπρεπούς καταφυγίου ζώων συντροφιάς. Η Δημοτική Αρχή το 2021 κατάφερε να εντάξει την κατασκευή και λειτουργία κέντρου φιλοξενίας στο πρόγραμμα Φιλόδημος 2, συνολικού προϋπολογισμού 366.223 ευρώ, και έπειτα από τις σχετικές αδειοδοτήσεις έχουν ξεκινήσει οι διαδικασίες δημοπράτησης του έργου με προϋπολογισμό 505.000 ευρώ. Με την οικονομική διαφορά να καλύπτεται από τα ιδία έσοδα του Δήμου. Πριν ολοκληρώσω την τοποθέτησή μου, θα ήθελα να σας παρουσιάσω την αριθμητική αποτύπωση των δράσεων διαχείρισης των αδέσποτων ζώων στο Δήμο κατά την τετραετία 2021-2024. Υπάρχουν στοιχεία και για πιο πριν, αλλά δεν θα ήθελα να σας κουράσω με αριθμούς. Θα ξεκινήσω από μια σημαντική επισήμανση που αναφέρεται στο κάτω μέρος της σελίδας. Ο Δήμος επιχορηγείται με 19.800 ευρώ από το Υπουργείο Εσωτερικών. Συνεπώς, όλα τα ετήσια ποσά που βλέπετε, αφαιρώντας τη συγκεκριμένη επιχορήγηση, φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι γίνονται με δαπάνες από ιδία έσοδα του Δήμου. Νομίζω εύκολα να μπορείτε να αντιληφθείτε πως αφενός η τοπική αυτοδιοίκηση πέραν της υποστελέχωσης υποχρηματοδοτείται σε σχέση με το μέγεθος των αρμοδιοτήτων της. Ταυτόχρονα βέβαια, οι υψηλές δαπάνες αποτυπώνουν εμφανώς και τη βούληση της Δημοτικής Αρχής να καλύψει κάθε ανάγκη που προκύπτει, διασφαλίζοντας κατά το δυνατόν τις αξιοπρεπείς συνθήκες ευζοίας. Κατά την τετραετία 2021-2024 πραγματοποιήθηκαν συνολικά 881 στηρώσεις, ο αριθμός των οποίων εξαρτάται άμεσα από το κόστος των περιθάλψεων που πραγματοποιούνται.
Μάλιστα, να αναφέρω πως ο προϋπολογισμός του Δήμου για το 2025, σε ό,τι έχει να κάνει με θέματα διαχείρισης και φροντίδας ζώων συντροφιάς, έχει ανέλθει στις 165.512 ευρώ, προβλέποντας μάλιστα και τη συμμετοχή εξειδικευμένου εκπαιδευτή για επιθετικούς και άγριους σκύλους. Λοιπόν, τελειώνοντας, θέλω να σας πω, είναι σημαντικό να γνωρίσουμε ότι η διαχείρισή τους αποτελεί μια σύνθετη και απαιτητική υπόθεση για κάθε Δήμο, καθώς απαιτεί συντονισμό, πόρους και εξειδικευμένο προσωπικό. Παρά τις αντικειμενικές δυσκολίες, ο Δήμος καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια, αξιοποιώντας τα διαθέσιμα μέσα, ώστε να ανταποκριθεί στις νομοθετικές απαιτήσεις, αλλά κυρίως στην αδιαπραγμάτευτη ηθική του υποχρέωση απέναντι στα ζώα και στην κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Λεωνίδα Πανίδη. Καλημέρα. Με λίγα λόγια θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω και να σας ενημερώσω για το τι κάνει ο Δήμος Φλόρινας σε σχέση με τα αδέσποτα, δεσποζόμενα και δεσποζόμενα ζώα συντροφιάς όποτε χρειάζεται. Καταρχάς, όλα ξεκινούν με την περισυλλογή. Η περισυλλογή που, όπως προείπε ο κ. Αντιδήμαρχος, γίνεται από εξειδικευμένα συνεργεία ιδιωτών. Προκύπτει ότι αυτή η περισυλλογή φέρνει ζώα στο Δήμο, τα οποία κάτι πρέπει να τα κάνουμε. Το πρώτο βήμα λοιπόν με την περισυλλογή είναι ότι πρέπει να γίνει από κατάλληλο συνεργείο. Το προσπερνάμε αυτό και πάμε στο διατάφτα. Με το που πιάνουμε ένα ζώο, πρέπει πρωτίστως να δούμε αν έχει ή όχι ηλεκτρονική σήμανση, το λεγόμενο τσιπάκι. Αν δεν έχει σήμανση το ζώο που θα πιάσουμε, τότε σημαίνει ότι είναι αδέσποτο ή δεσποζόμενο που δεν είχε ποτέ σήμανση και αφέθηκε ελεύθερο στην ήρα του και υποβάλλεται πρωτίστως από τους κτηνιάτρους του Δήμου σε κτηνιατρική εξέταση. Από αυτή την εξέταση, αν διαπιστωθεί ότι είναι τραυματισμένα, πάσουν από κάποιο σοβαρό νόσημα τέλος πάντων, το οποίο είναι όμως ιάσιμο, τότε με την λογική των πραγμάτων τα υποβάλλουμε σε κατάλληλη θεραπευτική αγωγή. Αν όμως από αυτή την ίδια την εξέταση, ξαναλέω γίνεται από τους κτηνιάτρους, διαπιστωθεί ότι δεν είναι ιάσιμο το νόσημα ή ότι είναι επικίνδυνα σκυλιά λόγω συμπεριφοράς, τότε μπορεί να προτείνει ο κτηνίατρος την ευθανασία τους. Ξαναλέω για αυτούς τους δύο λόγους, δηλαδή ή ότι είναι εξαιρετικά επιθετικά, και όταν λέμε επιθετικά, η επιθετικότητα αυτή θα πρέπει να μην οφείλεται σε κάποιους παράγοντες όπως είναι επιθετικό απέναντι σε αυτούς που το ενοχλούν, σε αυτούς που το απειλούν. Αυτό είναι φυσιολογική συμπεριφορά. Όταν είναι λοιπόν μη προβλέψιμη, επαναλαμβανόμενη και να μην οφείλεται σε κάποιους λογικούς παράγοντες αυτή τη συμπεριφορά. Προτείνει ευθανασία. Ή όταν έχει κάποιο νόσημα το οποίο δεν μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση υγείας του και αν το διατηρήσουμε στη ζωή, αυτό στην ουσία είναι αντίθετο με τους κανόνες της ευζοίας του, τότε προτείνεται η ευθανασία. Στις περιπτώσεις λοιπόν που πιάσαμε το αδέσποτο ζώο και δεν έχει τσιπάκι, παρέχουμε τη φροντίδα, κάνουμε όλες τις διαδικασίες που πρέπει για να το περιθάλψουμε. Αν δεν μπορούμε να βρούμε, αν δεν μπορούμε να το έχουμε σε καταφύγιο, ψάχνουμε ανάδοχο, προκειμένου να είναι κάπου και να λάβει την ιατρική φροντίδα που χρειάζεται. Ή φυσικά στα φιλοζωικά σωματεία, αν υπάρχουν. Όταν μιλάμε για φιλοζωικά σωματεία, ο νόμος λέει ότι αυτά τα φιλοζωικά πρέπει να είναι νομίμως λειτουργούντα, να έχουν εγγραφεί σε μια βάση δεδομένου τηρείται στο Υπουργείο, τέλος πάντων να είναι επίσημα και όχι μόνο στα λόγια. Αυτά τα ζώα λοιπόν πηγαίνουν για περίθαλψη σε ένα από αυτά τα τρία σημεία. Τώρα, όσον αφορά το καταφύγιο, γιατί ακούγεται πολύ από τον κόσμο, το καταφύγιο δεν έχει λόγο ύπαρξης να μαζευτούν όλα τα ζώα εκεί μέσα και να εξαφανιστούν από τους δρόμους. Εξάλλου, ο ίδιος ο νόμος, στον τίτλο του, λέει είναι για την ευζοία των ζώων συντροφιάς. Άρα, η όλη
δραστηριότητα του Δήμου έγκυται στο να τα διατηρούμε καλά στην υγεία τους, από όλες τις απόψεις, και αυτά να βρίσκονται στο φυσικό τους περιβάλλον. Τα καταφύγια λοιπόν, για όσους το φαντάζονται κάπως αλλιώς, δεν θα δώσουν τη λύση που φαντάζονται, ότι θα εξαφανιστούν τα δέσποτα από το δρόμο, όσο και αν αυτό είναι το επιθυμητό. Επιστρέφεται λοιπόν το κάθε ζώο στο οικείο του περιβάλλον, με την προϋπόθεση ότι έχουν γίνει όλες οι διαδικασίες που είπαμε πριν. Εμβολιασμοί, στήρωση, ηλεκτρονική σήμανση. Εάν δεν υπάρχουν διαθέσιμες θέσεις σε καταφύγιο, λέει ο νόμος, αλλά τα καταφύγια δεν μπορούν να έχουν πολλές θέσεις, γιατί είναι πολύ ακριβές και αυστηρές οι προδιαγραφές ώστε να έχει καταφύγιο ο Δήμος. Άρα, στην πράξη, στα καταφύγια είναι μόνο τα ζώα που χρειάζονται περίθαλψη και για όσο αυτά χρειάζονται περίθαλψη. Τα ζώα λοιπόν αυτά που βρίσκονται σε καταφύγιο και ιδανικά μπορούν να μείνουν επί τρίμηνο μέσα και δεν έχουν υιοθετηθεί, εφόσον όμως έχει ανέβει από τον Δήμο η φωτογραφία και τα στοιχεία του ζώου στην πανελλήνια πλατφόρμα υιοθεσίας αδέσποτων ζώων, που πάλι είναι η ίδια βάση που λειτουργεί στο Υπουργείο, τότε ναι, μπορείς να το επιστρέψεις στο φυσικό του περιβάλλον, προκειμένου να ανοίξει μια θέση για να βάλουμε ένα άλλο και να γίνει πάλι η ίδια διαδικασία. Πάντα με την προϋπόθεση ότι είναι φυσικά στηρωμένο. Ο κτηνίατρος λοιπόν, αφού κάνει την αρχική εξέταση και πρωτίστως δει ότι δεν είναι τσιπαρισμένο το ζώο, κάνει σήμανση, στήρωση, αποπαρασιτισμό και εμβολιασμό. Αφού γίνουν όλες αυτές τις διαδικασίες, έρχεται η ώρα να τα επανεντάξουμε. Πού τα επανεντάσσουμε τα ζώα? Υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία δεν επιτρέπεται να τα επανεντάξουμε. Περιμετρικά από νοσοκομεία, σχολεία, αθλητικά κέντρα κλπ. Τα προβλέπει αυτά ο νόμος, αλλά όλοι ξέρουμε ότι τα ζώα έχουν πόδια και κινούνται. Άρα, όπου και να το βάλω, αυτό θα πάει όπου θέλει. Το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Δεν μπορούν να μπουν λοιπόν σε όλους αυτούς τους χώρους που φαίνεται στην διαφάνεια, ή σε χώρους φαγείων, ή όπου συγκεντρώνονται και υπάρχουν σκουπίδια. Όλα αυτά μοιάζουν λίγο ιδανικά. Ξαναλέω, δεν μπορείς να ελέγξεις το πού θα μετακινηθεί και πού θα πάει ένα ζώο. Ένα ζώο πηγαίνει από μόνο του εκεί που θα βρει τροφή, εκεί που θα βρει καταφύγιο. Αν κάποιος χώρος το βολεύει, όπου θέλεις να το βάλεις, αυτό θα ξαναπάει εκεί και είναι λογικό. Το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Τώρα, μετά την επανένταξη, όπως προείπε και ο κ. Αντιδήμαρχος, ο Δήμος προσπαθεί να φροντίσει τουλάχιστον για τη σύντησή τους. Δεν μιλάω για νερό, γιατί δεν είμαστε μια μεγάλη τσιμεντούπολη που δεν υπάρχει πουθενά νερό. Τα ποτάμια περισσεύουν στο νομό μας, άρα το θέμα ίδρευσης πιστεύω ότι δεν μας απασχολεί. Κάνουμε λοιπόν κάποια σημεία παροχής τροφής και μπορούμε εκεί πέρα να ρίχνουμε κάποιες από τις ζωοτροφές που προμηθευόμαστε. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με ευθύνη του Δήμου και με πρωτοβουλία του Δήμου, είτε με τα συνεργαζόμενα φιλοζωικά σωματεία, όπως όμως σας λέω, έχω βάλει αστερίσκο, διότι αυτά τα φιλοζωικά σωματεία, ξαναλέω, πρέπει να είναι εγγεγραμμένα στο υπομητρό φιλοζωικών σωματείων και οργανώσεων του Εθνικού Μητρώου Ζώων Συντροφιάς, άρα να έχουν καταστατικά, να λειτουργούν νομιμότατα. Και πάντα μετά από έγγραφη συμφωνία με το Δήμο, η οποία περνάει από το Δημοτικό Συμβούλιο. Η παροχή λοιπόν τροφής και ιατροφαρμακευτικής φροντίδας στα δέσποτα επιτρέπεται και από τους φιλόζωους πολίτες, και εδώ θέλω λίγο να τονίσω, υπό την προϋπόθεση ότι τηρούνται οι κανόνες καθαριότητας και υγιεινής για όλους, καθώς και οι κανόνες ευζοίας των ζώων. Σύντομα λοιπόν να πω εδώ ότι κανόνες καθαριότητας και υγιεινής σημαίνει ότι δεν μπορώ εγώ να ρίχνω όπου θέλω χύμα, επιτρέψτε μου την έκφραση, κάτω στο πεζοδρόμιο φαγητό για να τρώει το αδέσποτο, διότι ακόμα και αν φαγωθεί όλο το φαγητό από εκεί πέρα, έχουν μείνει κάτω λάδια, υπολείμματα, είναι πηγή καθαρσίας. Μαζεύονται τοκτικά, έντομα κλπ. Οι κανόνες καθαριότητας επιβάλλουν, όταν θέλω να ταΐσω κάποιο ζώο, να βάλω στο δοχείο, να φάει το ζώο από το δοχείο, σε περίπτωση που έχει πέσει κάτι έξω από το δοχείο, γιατί ζώο είναι, πρέπει να το μαζέψω, να αφήσω λοιπόν τον χώρο καθαρό όπως ήταν και πριν. Εντάξει, στην καθημερινότητα έχουμε δει κάτι παστίτσια ρηγμένα στα παρτέρια με τα λουλούδια, στα πάρκα, εκεί που παίζουν παιδιά, οπουδήποτε. Σίγουρα λοιπόν δεν απαγορεύεται
αντιθέτως επιβάλλεται να ταΐζουμε τα δέσποτα ζώα, αλλά επίσης επιβάλλεται να μην κάνουμε υγειονομικές παραβάσεις και να τηρούμε τους κανόνες καθαριότητας. Ευζοία των ζώων, εδώ να το ανηλύσω ότι δεν μπορεί να ταΐζω το ζώο ρίχνοντας το κρουασάν, ξέρουμε όλοι ότι η ζάχαρη δεν κάνει καλό. Άρα να το έχουμε όλοι υπόψη αυτό, μήπως προσπαθώντας να κάνουμε καλό, στην ουσία κάνουμε κακό. Και ένα τελευταίο, αν ταΐζω ζώα κοντά σε έναν δρόμο που περνάνε αυτοκίνητα, δεν είμαι ο καλός, κατά τη γνώμη μου είμαι ο κακός. Διότι βάζω σε κίνδυνο αυτά τα ζώα να τα χτυπήσει κάποιο αυτοκίνητο. Τα μαθαίνω να συνοστίζονται και να κάνουν σαν στέκι τους έναν δρόμο που περνάνε αυτοκίνητα. Ωραία. Να σεβαστούμε λοιπόν εν τέλει και τους συνανθρώπους μας, όπου δεν είναι υποχρεωτικό όλοι να συμμερίζονται την τεράστια αγάπη μας για τα ζώα και δεν θέλει ο καθένας να έχει ένα ζώο και πολλά εφόσον ταΐζουμε, ακριβώς στην πόρτα του σπιτιού του. Τα φοβάται και όταν ξέρετε όλοι, ειδικά για τα σκυλιά, όταν φοβάται κάποιος το σκυλί τον φοβάται αντίθετα και μπορεί να έχουμε κάποια περιστατικά επιθετικότητας. Όλα αυτά γίνονται όταν δεν έχει σήμανση το σκυλί και είπαμε κάνουμε όλες τις διαδικασίες. Αν έχει σήμανση ένα σκυλί που το πιάνουμε, τι γίνεται? Δύο περιπτώσεις πάλι. Ή το έχει διαχειριστεί ο Δήμος στο παρελθόν, άρα το μόνο που μένει να γίνει είναι να του κάνω ένα αναμνηστικό εμβόλιο εφόσον δεν ισχύει πλέον ο προηγούμενος εμβολιασμός, ετήσιος πρέπει να είναι εμβολιασμός σύμφωνα και με τον νόμο, ή αν και σε αυτή την περίπτωση, όπως το πιάσα, το κάνω το εμβόλιο και το απελευθερώνω στο ίδιο σημείο, αυτά που σας γράφω αναφέρονται αυτολέξη εντός του νόμου, έτσι. Και φυσικά δεν το αφήνω στο ίδιο σημείο, αν ισχύουν οι περιορισμοί που είπαμε πριν, κοντά σε νοσοκομεία, σχολεία κλπ. Αν όμως έχει σήμανση και ανήκει σε ιδιώτη, γιατί φαίνεται αυτό στη βάση του Υπουργείου, τότε πρέπει να ελέγξουμε αν το ζώο έχει δηλωθεί ως απώλεια. Γιατί αν δεν έχει δηλωθεί ως απώλεια, ενδέχεται να υπάρχει περίπτωση εγκατάλειψης. Τώρα θα μου πείτε, υπάρχει κάποιος αρκετά χαζός ώστε να έχει ένα ζώο τσιπαρισμένο στο όνομά του και να το αφήσει? Ποτέ δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να είμαστε στο μυαλό του καθενός. Αν όμως έχει δηλωθεί ως απώλεια, βρίσκουμε τα στοιχεία του από τη βάση δεδομένων, τον ενημερώνουμε να έχει παραλάβει το ζώο του. Αν δεν έχει δηλωθεί ως απώλεια, τότε διερευνάται αν υπάρχει περίπτωση εγκατάλειψης και ενημερώνεται η ελληνική αστυνομία για να επιληφθεί της κατάστασης, ενδεχομένως και με τα αντίστοιχα πρόστιμα. Η απώλεια του ζώου συντροφιάς, να ξέρετε ότι πρέπει να δηλωθεί εντός 2 εργασίμων ημερών στην πλατφόρμα. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με κωδικούς τάξης του ιδιοκτήτη, μόνος του, ή να έρθει στο Δήμο και να τον βοηθήσουμε εμείς να του δηλώσουμε την απώλεια, είτε να πάει στον κτηνίατρό του. Αυτό πρέπει να γίνει εντός 2 εργασίμων ημερών. Κατά την άποψή μου, το ίδιο λεπτό που χάνετε το ζώο σας, αν το χάσετε, πρέπει να δηλώσετε απώλεια. Όσον αφορά την υιοθεσία. Υπάρχει η πλατφόρμα υιοθεσίας αδέσποτων ζώων συντροφιάς, όπου εκεί από τα καταφύγια βάζουν φωτογραφίες ζώων που είναι έτοιμα που μπορούν να υιοθετηθούν. Ένας τρόπος λοιπόν να πάρει κάποιο ζώο στην κατοχή του είναι να ψάξει και να το βρει στην πανελλήνια πλατφόρμα υιοθεσίας ζώων. Εκεί θα πρέπει να υπογραφεί συμβόλαιο από το καταφύγιο ή από τον ανάδοχο, γιατί υπάρχει μια λειτουργία που προβλέπεται από τον νέο νόμο, είναι η αναδοχή, δηλαδή ένα φυσικό πρόσωπο που φιλοξενεί ζώα σε δικούς του χώρους, ένα ή περισσότερα, ο οποίος στην ουσία κάνει μόνο την προσωρινή φιλοξενία τους, έως όταν αυτά υιοθετηθούν, και αυτός όμως μπορεί να επιλέγεται από το Δήμο ή από τα φιλοζωικά σωματεία. Το πιο σημαντικό για όλους μας να ξέρουμε είναι το εξής. Μπορώ να υιοθετήσω ένα σκυλάκι που το βρήκα να περιφέρεται στον δρόμο και που δεν έχει προφανώς όταν θα το πάω στον κτηνίατρο τσιπάκι, αρκεί να κάνω τι? Να πάω και να το πάρω εγώ στο όνομά μου. Γιατί το πάω στον κτηνίατρο? Θα δει πρωτίστως τη σήμανσή του, για να ελέγξουμε τις προηγούμενες περιπτώσεις που είπαμε. Αν ανήκει σε κάποιον άλλον, κυρίως, έτσι. Αν έχει τσιπάκι και είναι δηλωμένο σε κάποιον Δήμο, ή αν δεν έχει τσιπάκι, είναι ένα και το αυτό, μπορώ κατευθείαν εκείνη τη στιγμή να πάω στον κτηνίατρό μου και να αλλάξω τα στοιχεία και να το πάρω στην κατοχή μου. Να φροντίσω για τα εμβόλια του κλπ. Η σχέση μας λοιπόν με τα ζώα συντροφιάς είναι δείγμα πολιτισμού, όπως πριν από αυτό η σχέση μας με τους ανθρώπους είναι δείγμα πολιτισμού, και αυτό δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Και τα δύο αυτά είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Σας ευχαριστώ.
τους κυρίους Βέλσο και Πανίδη για την πολύ κατατοπιστική ενημέρωση και στη συνέχεια ακολουθεί η κυρία Κωνσταντινίδου Ειρήνη ως διαχειρίστρια του Κοινωνικού Συνεταιρισμού Αγκαλιά Ζωής, η οποία θα μας ευαισθητοποιήσει σε θέματα φιλοζωίας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία σας σήμερα στην εκδήλωσή μας. Είναι πραγματικά επιδοφόρο να βλέπουμε κόσμο να έρχεται και να νοιάζεται για ένα τόσο σοβαρό θέμα που αφορά την προστασία των ζώων συντροφιάς και ειδικά των αδέσποτων ζώων που έχουν περισσότερες ανάγκες. Τα ζώα είναι κομμάτι της ζωής μας, της κοινωνίας μας και του πολιτισμού μας. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας πω ότι ασχολήθηκα σε μεγάλη ηλικία με τα ζώα και αφορμή ήταν ένα δεσποτάκι κουτάβι, 1 μηνών, το οποίο το παράτησαν στο δρόμο, βρέθηκε στις ρόδες του αυτοκινήτου μου και έτσι ήρθε στο σπίτι μας. Ο Ερμής. Στην πορεία εμφανίστηκαν και άλλα ζωάκια και ένα από αυτά ήταν ένα ηλικιωμένο γέρικο σκυλί με πολλά προβλήματα υγείας που λύγει στην καρδιά, χελήνους, όσοι έχετε σκυλιά γνωρίζετε. Αποφασίσαμε να το περιγράψουμε, το κάναμε καλά, ήταν έγκυος, έκανε 4 κουτάβια και μετά από 1 χρόνο σχεδόν τη χάσαμε. Εκείνος ο ψυχικός δεσμός που αναπτύχθηκε με την Καλίστη, την οποία έτσι την ονομάσαμε, ήταν το ένασμα να ασχοληθώ πιο έντονα και σοβαρά με τη φροντίδα των ζώων. Σε ανάμεση λοιπόν της σκυλίτας αυτής, αποφασίσαμε με άλλα 4 μέλη να δώσουμε το όνομα στον κοινωνικό συνεταιρισμό μας Αγκαλιά Ζωής Καλίστη Λιβζών. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα μέλη μας Δράγο Βαγγελία, Ιωκούλα Θανασία, Βασιλική Αλεξανδρίδου και Κωνσταντινίδου Ελένη που στήριξαν την προσπάθεια αυτή. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε όλοι να συμβάλλουμε στη φροντίδα των ζώων, καθώς και για τα βασικά που βλέπει ο νόμος, αν και κάποια αναφέρθηκαν από το Δήμο μας. Θα αναφερθούμε επίσης στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα αδέσποτα, θα προτείνουμε δράσεις που μπορεί να εφαρμόσει ο καθένας μας, ώστε να γίνουμε όλοι μέρος της λύσης αυτής. Ο ορισμός της φιλοζωίας. Φιλοζωία σημαίνει αγάπη, σεβασμός για τα ζώα. Δεν είναι μια συναισθηματική στάση, αλλά μια ηθική υποχρέωση όλων μας. Όλα τα ζώα και ειδικά τα ζώα συντροφιάς, που χαρακτηρίζονται ως φίλοι του ανθρώπου, έχουν δικαίωμα στη ζωή, στην ευημερία και την αξιοπρέπεια. Σύμφωνα με την νομοθεσία υπάρχουν 2 κατηγορίες ζώων, τα αδέσποτα και τα δεσποζόμενα. Αδέσποτο είναι ένα ζώο που έχει ιδιοκτήτη ή το οποίο ο ιδιοκτήτης δεν μπορεί να ταυτοποιηθεί. Δεσποζόμενο είναι το ζώο που έχει ιδιοκτήτη και φροντίδα. Οι άμεσοι απόγονοι δεσποζόμενων ζώων, σκύλου ή γάτας, νοούνται αυτόματα δεσποζόμενα ζώα με ιδιοκτήτη του θηλυκού γεννήτορα. Τα ζώα συντροφιάς, οι σκύλοι, οι γάτες, τα κουνέλια, τα πτηνά, δεν είναι απλώς κατοικίδια, είναι φίλοι μας. Είναι σύντροφοι στη ζωή πολλών μοναχικών ανθρώπων, ειδικά των ανθρώπων που ζουν στις μεγαλόπολεις. Η παρουσία της στη ζωή μας μπορεί να μας χαρίσει χαρά, συντροφιά και μία αίσθηση σκοπού. Σύμφωνα με έρευνες, η σωστή αλληλεπίδραση με κάποιο ζώο συντροφιάς μειώνει το άγχος, την κατάθλιψη, ενώ ενισχύει την κοινωνικότητα και τη σωματική δραστηριότητα. Επιπλέον, η στάση απέναντι στα ζώα αντανακλά το επίπεδο πολιτισμού μιας κοινωνίας. Σεβόμενοι τα ζώα, σεβόμαστε τη φύση και τη ζωή. Καλλιεργούμε την ενσυναίσθηση και την ευθύνη για όλα τα έμβια όντα, συμπεριλαμβανομένων εννοείται και των ανθρώπων. Ποτέ δεν παραβλέπουμε τον άνθρωπο. Άλλωστε, η αγάπη για τα ζώα δεν είναι υγιής και πραγματική αν μας απομονώνει από τους ανθρώπους. Η νομοθεσία στην Ελλάδα έχει βελτιωθεί τα τελευταία χρόνια και προστατεύει τα ζώα από κακοποίηση και παραμέληση. Σύμφωνα με τους νόμους 4830 του 21 και 4235 του 14, δεν απαγορεύεται στους πολίτες να ταΐζουν αδέσποτα ζώα σε δημόσιους χώρους. Δεν θα επιμείνω πολύ σε αυτά γιατί τα ακούσαμε από το Δήμο. Όλοι οι ιδιοκτήτες ζώων οφείλουν να παρέχουν τροφή, νερό, στέγη και ιατρική φροντίδα. Οι ιδιοκτήτες υποχρεούνται να τηρούν τους κανόνες ασφαλούς μεταφοράς ζώων. Απαγορεύεται η εγκατάλειψη ζώων. Η στήρωση και η ηλεκτρονική σήμανση είναι υποχρεωτικές για τους ιδιοκτήτες κατοικιδίων. Απαγορεύονται οι εγγελίες για ζευγάρωμα ζώων συντροφιάς. Οι Δήμοι είναι υπεύθυνοι για τη διαχείριση των αδέσποτων μέσω προγραμμάτων στήρωσης, σύντησης και περίθαλψης. Υπάρχουν αυστηρές ποινές για όσους κακοποιούν ή εγκαταλείπουν τα ζώα,
που περιλαμβάνουν βαριά πρόστιμα και ποινές φυλάκισης. Για την προώθηση της υπεύθυνης ιδιοκτησίας, σε κάθε διαφήμιση ή αγγελία τίθεται η εξής προειδοποίηση, κάτι το οποίο δεν γίνεται. Ένα ζώο δεν είναι παιχνίδι. Πρέπει να γνωρίζετε ότι η αγορά, η υιοθεσία ενός ζώου είναι μια απόφαση που αλλάζει τη ζωή σας. Ως ιδιοκτήτης ζώου είστε νομικά υποχρεωμένος να διασφαλίζετε την κάλυψη όλων των αναγκών για την ευζοία του. Σε αντίθετη περίπτωση, διαπράττετε αδίκημα που τιμωρείται από τον νόμο. Αυτή η αγγελία πρέπει να αναγράφεται παντού. Είτε είναι μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είτε εφημερίδες, είτε μια υιοθεσία. Η εφαρμογή των νόμων εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από την ευαισθητοποίηση, τη συνεργασία των πολιτών, γι' αυτό είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις μας. Η κατάσταση με τα ζώα στην Ελλάδα, κυρίως τα αδέσποτα, αποτελεί ένα πολύ σοβαρό κοινωνικό ζήτημα. Υπολογίζεται ότι χιλιάδες ζώα διαβίουν στους δρόμους χωρίς την κατάλληλη φροντίδα, αντιμετωπίζοντας πείνα, αρρώστιες και κακοποίηση. Οι βασικές αιτίες του φαινομένου αυτές είναι η εγκατάλειψη από ιδιοκτήτες που δεν μπορούν ή δεν θέλουν να τα φροντίσουν, η έλλειψη ενημέρωσης για τη στήρωση που οδηγεί σε ανεξέλεγκτη ανταπαραγωγή, οι ανεύθυνες αγορές ζώων από εκτροφία αντί υιοθεσίες από καταφύγια. Τα φιλοζωικά σωματεία και οι εθελοντές αγωνίζονται καθημερινά για τη φροντίδα των αδέσποτων, όμως η βοήθεια όλων μας είναι απαραίτητη. Όλοι μπορούμε να συμβάλλουμε στη βελτίωση των ζώων, των αδέσποτων ζώων. Μερικοί από οι τρόποι είναι στήριξη φιλοζωικών οργανώσεων. Οι οργανώσεις χρειάζονται βοήθεια είτε με δωρεές είτε με εθελοντική εργασία. Αν θέλουμε ένα κατοικίδιο, ας προτιμήσουμε να υιοθετήσουμε δωρεάν ένα αδέσποτο αντί να τα αγοράσουμε. Ενημέρωση και ευαισθητοποίηση. Ας μιλήσουμε με φίλους και συγγενείς για τη σημασία της φιλοζωίας, προκειμένου να τις ευαισθητοποιήσουμε ώστε να συμβάλλουν και αυτοί στο τάισμα για την υπηρεσιολογή των αδέσποτων. Καταγγελία περιστατικών κακοποίησης. Αν δούμε κακοποίηση ή παραμέληση, πρέπει να το αναφέρουμε στις αρμόδιες αρχές. Συμμετοχή σε δράσεις προστασία ζώων. Υπάρχουν ομάδες που διοργανώνουν στηρώσεις, υιοθεσίες και εκδηλώσεις ενημέρωσης. Οι φιλοζωικές οργανώσεις επιτελούν σπουδαίο έργο, προσφέροντας καταφύγιο, φροντίδα και ιατρική περίθαλψη σε αδέσποτα και καταλημμένα ζώα. Γι' αυτό συχνά αντιμετωπίζουν δυσκολίες λόγω έλλειψης πόρων και υποστήριξης. Ο καθένας μπορεί να γίνει χορηγός με όποιον τρόπο επιθυμεί. Θα δούμε μερικούς τρόπους. Υιοθεσία μόνιμη ή προσωρινή ή εικονική. Με τη μόνιμη υιοθεσία προσφέρουμε μόνιμο σπίτι σε ένα αδέσποτο. Έτσι, δεν βοηθάμε μόνο το ίδιο το ζώο, αλλά δημιουργούμε χώρο σε καταφύγια για άλλα ζώα που έχουν ανάγκη. Αν δεν μπορούμε να υιοθετήσουμε μόνιμα με την προσωρινή ή εικονική υιοθεσία, γινόμαστε οικονομικοί φροντιστές των ζώων εξ αποστάσεως, μέχρι αυτά να βρούμε πατωτινό σπίτι. Χορηγία οικονομική. Αφορά την οικονομική στήριξη μέσω δωρεάς χρηματικού ποσού για την κάλυψη της τροφής, των εμβολίων ή των φαρμάκων που χρειάζονται τα ζώα. Χορηγία σε είδος, εκτός από χρήματα, οι φιλοζωικές οργανώσεις χρειάζονται τροφές, μπολ φαγητού, περιλέμια, φάρμακα, κουβέρτες, κλουβιά μεταφοράς, παιχνίδια και άλλα είδη πρώτης ανάγκης για τα ζώα. Εθελοντική προσφορά. Μπορούμε να βοηθήσουμε αφιερώνοντας λίγο χρόνο, πηγαίνοντας στα καταφύγια να τα καθαρίσουμε, να τα ταΐσουμε ή να κοινωνικοποιήσουμε τα ζώα, να τα μεταφέρουμε στον κτηνίατρο, να συνεργαστούμε με την οργάνωση για διάφορες άλλες οργανώσεις και εκδηλώσεις, μπαζάρ, ημερίδες, καμπάνιες ευαισθητοποίησης. Η στήριξη των φιλοζωικών οργανώσεων δεν απαιτεί πάντα χρήματα. Ακόμα και μικρές πράξεις μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Όλοι μπορούμε να βοηθήσουμε με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας μας. Με την υιοθεσία τα αδέσποτα ή εγκαταλειμμένα ζώα βρίσκουν μόνιμη στέγη και αγκαλιά. Στην υπεύθυνη υιοθεσία, ο υποψήφιος ιδιοκτήτης αποκτά το ζώο συντροφιάς δωρεάν μέσω φιλοζωικών οργανώσεων, καταφυγίων ή των δήμων. Ενώ με την αγορά από επαγγελματίες εκτροφής ή καταστήματα επιβαρύνεται οικονομικά και σημαντικά ποσά. Σώζουμε μία ζωή με την υιοθεσία. Τα καταφύγια είναι γεμάτα με ζώα που αναζητούν ένα μόνιμο σπίτι. Υιοθετώντας, δίνουμε ένα ζώο μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή και εκείνο σε αντάλλαγμα προσφέρει αγάπη και συντροφιά. Συμβάλλουμε στη μείωση των αδέσποτων. Όσο περισσότερα επιλέγουν την υιοθεσία, τόσο λιγότερα ζώα θα καταλήγουν στους δρόμους ή σε καταφύγια. Αντί να ενισχύουμε τη βιομηχανία εμπορίας ζώων, καλό είναι να βοηθάμε φιλοζωικές οργανώσεις που δρούν για το καλό των ζώων. Η υιοθεσία περιλαμβάνει διαδικασίες αξιολόγησης για να διασφαλίσει ότι το ζώο θα πάει σε ένα κατάλληλο περιβάλλον, σε αντίθεση με τις ανεξέλεγκτες πωλήσεις, όπου το ζητούμενο είναι το κέρδος. Η υιοθεσία είναι μια υπεύθυνη πράξη αγάπης.
Ένδειξη πραγματικής φιλοζωίας που βοηθάει στη μείωση των αδέσποτων και εγκαταλειμμένων. Όποιος θέλει ένα τετράποδο φύλο πρέπει να σκεφτεί την υιοθεσία. Η κακοποίηση των ζώων αποτελεί σοβαρό αδίκημα, όπως είπαμε, που διώκεται αυστηρά από τον νόμο. Αν γίνουμε μάρτυρες κακοποίησης, εγκατάλειψης ή παραμέλησης ζώου, πρέπει να το καταγγείλουμε αμέσως στις αρμόδιες αρχές. Οι βασικοί τρόποι καταγγελίας είναι κλείσει στην αστυνομία ή κατάθεση καταγγελίας στο κοντινότερο αστυνομικό τμήμα, αναφορά στο Δήμο εφόσον πρόκειται για αδέσποτο ζώο με τη βοήθεια της Δημοτικής Αστυνομίας, καταγγελία σε φιλοζωικές οργανώσεις που μπορούν να παρέχουν υποστήριξη και νομική καθοδήγηση. Οι ποινές για την κακοποίηση περιλαμβάνουν βαριά πρόστιμα και ποινές φυλάκισης. Η σιωπή δεν είναι λύση. Κάθε πολίτης έχει ευθύνη να προστατεύει τα ζώα και να βοηθάει στην εφαρμογή του νόμου. Συμμετοχή σε δράσεις προστασίας ζώων. Η προστασία των ζώων είναι συλλογική προσπάθεια και ο καθένας μας μπορεί να συμβάλλει ενεργά. Μπορούμε να συμμετέχουμε σε προγράμματα στήρωσης και εμβολιασμού αδέσποτων ζώων που οργανώνονται από φιλοζωικές οργανώσεις και δήμους. Σε δράσεις υιοθεσίας, βοηθώντας αδέσποτα να βρουν ασφαλές και αγαπημένο σπίτι. Σε καμπάνιες ενημέρωσης για τη φιλοζωία, διαδίδοντας πληροφορίες και εκπαιδεύοντας τον κόσμο. Ως εθελοντές σε καταφύγια ζώων, προσφέροντας χρόνο για τη φροντίδα, τη σύντηση των ζώων ή ταΐζοντας μόνιμα στα δέσποτα στη γειτονιά μας. Σε δράσεις σύντησης, καθώς από τον νόμο δεν απαγορεύεται η σύντηση των αδέσποτων ζώων σε δημόσιους χώρους αρκεί να τηρούνται οι κανόνες της υγιεινής. Με τη συμμετοχή μας σε τέτοιους είδους δράσεις, συμβάλλουμε στη δημιουργία μιας κοινωνίας που σέβεται και προστατεύει τα ζώα. Στηρώσεις, μύθοι και πραγματικότητα. Ένας από τους πιο δεδομένους μύθους είναι ότι η στήρωση βλάπτει τα ζώα. Στην πραγματικότητα όμως όχι. Προλαμβάνει ασθένειες, περιορίζει τις ανεξέλεγκτες γεννήσεις, μειώνει την επιθετικότητα και τη διασπορά αδέσποτων. Αν όλοι αναλαμβάνουμε την ευθύνη της στήρωσης, το πρόβλημα των αδέσποτων θα έχει μειωθεί δραστικά. Ευημερία και ασφαλή μεταφορά των ζώων. Ευημερία των ζώων σημαίνει ότι ζούμε ασφάλεια, χωρίς πόνο, χωρίς φόβο ή στρες και με πρόσβαση σε τροφή, νερό, καταφύγιο και ιατρική περίθαλψη. Ο νόμος 4830 του 2021 ορίζει ότι όλοι οι ιδιοκτήτες και όσοι φροντίζουν ζώα έχουν την ευθύνη να διασφαλίσουν τις βασικές τους ανάγκες. Για την ευημερία συγκεκριμένα προβλέπεται κατάλληλη διατροφή και νερό. Τα ζώα πρέπει να έχουν καθημερινά καθαρό νερό και κατάλληλη τροφή. Κατάλληλο κατάλυμα. Τα ζώα δεν πρέπει να είναι κρεθυμένα σε ακραίες καιρικές συνθήκες. Πρέπει να έχουν ασφαλή χώρο προστασίας. Ιατρική φροντίδα. Οι ιδιοκτήτες είναι υποχρεωμένοι να παρέχουν εμβολιασμούς, θεραπείες και την ιατρική περίθαλψη. Σωματική και ψυχική υγεία. Τα ζώα πρέπει να έχουν επαρκή χώρο για κίνηση, να μην είναι μόνιμα δεμένα και να τους προσφέρεται ένα περιβάλλον που δεν τα στρεσάρει. Για την ασφαλή μεταφορά των ζώων, οι βασικοί κανόνες περιλαμβάνουν κατάλληλα μεταφορικά μέσα. Τα ζώα πρέπει να μεταφέρονται σε ασφαλείς και ευρύχωρους χώρους με επαρκή αερισμό. Απαγορεύεται η έκθεση των ζώων σε συνθήκες υπερβολικής ζέστης ή κρύου κατά τη μεταφορά τους. Ιδιαίτερα σε μεγάλες αποστάσεις πρέπει να γίνονται στάσεις για νερό και ξεκούραση του ζώου. Χρήση λουριού, ζώνης ασφαλείας ή ειδικού κλουβιού μεταφοράς. Για τη διασφάλιση της ασφάλειας του ζώου αλλά και των επιβατών. Απαγόρευση δεσίματος σκύλων σε ανοιχτά φορτηγά ή μηχανές, καθώς αυτό εκθέτει το ζώο σε σοβαρούς κινδύνους. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι η ευημερία και η σωστή μεταφορά των ζώων δεν είναι απλώς μία νομική υποχρέωση, αλλά και ηθική ευθύνη απέναντί τους. Διότι μόνο με την προσεκτική εφαρμογή των κανόνων διασφαλίζεται η σωματική και η ψυχική τους υγεία. Ειδικά η σχέση του ανθρώπου και σκύλου είναι μοναδική και βαθιά, καθώς βασίζεται στην αμοιβαία αγάπη, την αφοσίωση και την συναισθηματική υποστήριξη. Οι σκύλοι δεν είναι μόνο πιστοί φίλοι. Έχουν επίσης θεραπευτική επίδραση στην ψυχική και σωματική υγεία των ανθρώπων. Έχει παρατηρηθεί ότι μειώνουν το άγχος και την κατάθλιψη, βελτιώνουν την ψυχική υγεία, βελτιώνουν τη σωματική υγεία. Με άλλα λόγια, οι σκύλοι μπορεί να γίνουν θεραπευτικοί σύντροφοι στο πλευρό ανθρώπων που έχουν ψυχολογικά ή σωματικά προβλήματα, είτε λόγω ηλικίας είτε για άλλους λόγους. Η προστασία των ζώων λοιπόν είναι ευθύνη όλων μας. Η φιλοσοφία δεν είναι απλώς ένα ζήτημα συμπόνιας, αλλά και ζήτημα κοινωνικής δράσης. Φροντίζοντας τα ζώα, φροντίζουμε τον εαυτό μας και την κοινωνία.
Τα ζώα είναι έμβια όντα που αξίζουν σεβασμό και αγάπη. Με μικρές πράξεις μπορούμε να κάνουμε τη ζωή τους καλύτερη. Είμαστε η φωνή τους. Ας τους δείξουμε τη φιλία και τη φροντίδα που τους αξίζει, για να ζήσουν μια ζωή με αξιοπρέπεια και ασφάλεια. Αυτή η σύναξη πραγματοποιήθηκε για να ανακαλύψουμε και να κατανοήσουμε καλύτερα τον κόσμο των ζώων. Αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι τα κυριότερα για μια ζωή με αξιοπρέπεια και ευζοία αποτελούν οι 5 διεθνώς αναγνωρισμένες ελευθερίες των ζώων, γνωστές ως 5 freedoms, οι οποίες είναι ελευθερία από την πείνα και τη δίψα, πρόσβαση σε τροφή, καθαρό νερό που διασφαλίζουν την υγεία και τη δύναμη του ζώου, ελευθερία από την ταλαιπωρία, κατάλληλο περιβάλλον διαβίωσης, συμπεριλαμβανομένου ενός ασφαλούς και άνετου καταφυγίου, ελευθερία από τον πόνο, τους τραυματισμούς και τις ασθένειες, πρόληψη, διάγνωση και κατάλληλη κτηνιατρική φροντίδα. Ελευθερία να εκφράζουν φυσιολογικές συμπεριφορές, επαρκής χώρος, κατάλληλες εγκαταστάσεις και συντροφιά με άλλα ζώα όπου χρειάζεται. Ελευθερία από το φόβο και την αγωνία, συνθήκες που αποτρέπουν τον ψυχολογικό και το σωματικό πόνο. Αυτές οι αρχές καθοδηγούν την ηθική και υπεύθυνη φροντίδα των ζώων σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Κωνσταντινίδου και τον Κοινωνικό Συνεταιρισμό Αγκαλιά Ζωής. Τώρα ήρθε η ώρα των μαθητών μας, της Δημοπούλου Ισμήνης, της Κουσίδου Ειρήνης και του Μπουτάκη Παντελή, οι οποίοι στο πλαίσιο του προγράμματος που υλοποιείται στο γυμνάσιό μας με συντονίστρια εκπαιδευτικό, την κυρία Κωνσταντινίδου Ειρήνη, θα μας παρουσιάσουν τα ωφέλη της συντροφιάς με ζώα στην ανάπτυξη των παιδιών. Ζώο συντροφιάς. Είναι κάθε ζώο που συντηρείται ή προορίζεται να συντηρηθεί από τον άνθρωπο, κυρίως μέσα στο σπίτι του, για λόγους ευχαρίστησης και σαν σύντροφός του. Η κατηγορία αυτή περιλαμβάνει κυρίως τη γάτα και το σκύλο, αλλά ως ζώο συντροφιάς εννοούμε επίσης και το κουνέλι, ψάρια συνιδρίο, μέχρι χελώνα, άλογο, πτηνό και άλλο ζώο, αρκεί να υπάρχουν φιλοζωικά αισθήματα και να μην είναι ζώα άγριας πανίδας. Τα ζώα συντροφιάς παίζουν σημαντικό ρόλο στη ζωή των παιδιών προσφέροντας συναισθηματική ανάπτυξη, ανάπτυξη κοινωνικών δεξιοτήτων, υπευθυνότητα, πειθαρχία, σωματική δραστηριότητα και υγεία, υποστήριξη και θεραπευτική αξία. Συναισθηματική ανάπτυξη. Παρέχουν αγάπη και συντροφικότητα. Μειώνουν το άγχος, ενισχύουν την αυτοεκτίμηση. Έχει παρατηρηθεί ότι τα κατοικίδια προστατεύουν τα παιδιά σε περιπτώσεις άγχους και τα βοηθάνε να διαχειριστούν ευκολότερα επίπονες καταστάσεις. Αυτό συμβαίνει κυρίως όταν κρατάμε ή χαϊδεύουμε ή ακόμα και όταν είμαστε κοντά σε ένα κατοικίδιο. Η αυτοεκτίμηση του παιδιού ενισχύεται από την κατοχή ενός ζώου, μαθαίνοντας σε μικρή ηλικία πώς να φροντίζει ένα ζώο και λαμβάνοντας την επιβράβευση από τους γονείς γι' αυτό. Ενισχύεται η αίσθηση επάρκειάς του. Όσον αφορά την ανάπτυξη κοινωνικών δεξιοτήτων, ενισχύουν την συναίσθηση, βοηθούν στη δημιουργία φιλιών, βελτιώνουν την επικοινωνία. Τα παιδιά διδάσκονται για τα συναισθήματα των άλλων και για τα δικά τους μέσα από την αλληλεπίδραση. Ένα βασικό χαρακτηριστικό της συναισθηματικής νοημοσύνης, σύμφωνα με τον Goleman, είναι η συναίσθηση, δηλαδή η ικανότητα του ατόμου να αντιλαμβάνεται και να κατανοεί τα συναισθήματα του άλλου. Ο σκύλος, επειδή είναι ένα ζώο πολύ επικοινωνιακό, προσφέρει μια ανεξαιρετική ευκαιρία για την ανάπτυξη της συναίσθησης στο παιδί. Τα παιδιά που συνδέονται συναισθηματικά με τα κατοικίδια τους είναι πιο ικανά να οικοδομήσουν σχέσεις με άλλους ανθρώπους. Επίσης, τα παιδιά με σκύλο έχουν μικρότερη πιθανότητα αντικοινωνικής συμπεριφοράς, μικρότερη πιθανότητα προβλημάτων σε σχέση τους με άλλα παιδιά, καθώς επίσης και μεγαλύτερο ποσοστό των παιδιών αυτών επιδεικνύουν θετικές συμπεριφορές, όπως το μοίρασμα με τους άλλους. Η παιδική εγκληματικότητα κατά των ζώων αποτελεί ένα δείκτη του πώς θα εξελιχθεί το παιδί αργότερα ως ενήλικας. Μαθαίνοντας από νωρίς το παιδί το σεβασμό προς τα ζώα, του προσφέρουμε ένα πολύτιμο εφόδιο για ένα σωστό τρόπο συμπεριφοράς ενάντια στη βία. Όσον αφορά την υπευθυνότητα και την πειθαρχία, μαθαίνουν να φροντίζουν ένα ζώο, αναπτύσσουν αίσθημα ευθύνης και κατανοούν τη δέσμευση. Το να μεγαλώνεις με ένα σκύλο είναι μια ευκαιρία για τα παιδιά να μάθουν να είναι υπεύθυνα. Το να φροντίζουν το κατοικίδιο της οικογένειας ώστε να έχει για παράδειγμα τροφή και νερό, το να το πηγαίνουν τακτικά βόλτα, όλα αυτά δίνουν στα παιδιά την ευκαιρία να δουν τι είναι υπευθυνότητα και υποχρεώσεις. Αυτόματα το παιδί αισθάνεται πιο αυτόνομο και χρήσιμο.
Μαθαίνει να αντιλαμβάνει υποχρεώσεις, ενώ παράλληλα καλλιεργεί τις δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων και αντιλαμβάνει την έννοια της προσωπικής ευθύνης στην πράξη. Τα ωφέλη που προσφέρει στη σωματική δραστηριότητα και άσκηση η συγκατοίκηση με ένα ζώο είναι να ενθαρρύνουν το παιχνίδι σε εξωτερικούς χώρους, ενισχύουν το νοσοποιητικό και μειώνουν το στρες. Τα παιδιά μπορούν να αποφεληθούν από ένα παιχνίδι με ένα κατοικίδιο ζώο. Μπορεί να αποτελέσει πηγή ηρεμίας και χαλάρωσης, καθώς και πηγή διέρρηξης για τον εγκέφαλο και το σώμα. Το παιχνίδι με ένα κατοικίδιο ζώο μπορεί να αποτελέσει ακόμα και μια πύλη προς τη μάθηση για ένα παιδί. Μπορεί να διαγείρει τη φαντασία και την περιέργεια του παιδιού. Η ανταμοιβή της εκπαίδευσης ενός σκύλου για να εκτελέσει ένα νέο κόλπο, για παράδειγμα, μπορεί να διδάξει τα παιδιά τη σημασία της επιμονής. Η φροντίδα ενός τριχωτού φύλου μπορεί να προσφέρει απέραντη χαρά σε ένα παιδί. Μελέτες δείχνουν ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν σε στενή επαφή με ένα κατοικίδιο ζώο αρρωσταίνουν λιγότερο συχνά και ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν με σκύλους αντιμετωπίζουν μειωμένο κίνδυνο αλλεργιών. Υποστηρικτική θεραπευτική αξία. Βοηθούν παιδιά με ειδικές ανάγκες. Σκύλοι θεραπεία σε σχολεία, νοσοκομεία. Προσφέρουν αίσθημα ασφάλειας. Η θεραπεία με ζώα ορίζεται ως η κατευθυνόμενη παρέμβαση κατά την οποία ένα ζώο που πληρεί συγκεκριμένα κριτήρια αποτελεί μέρος της θεραπευτικής διαδικασίας. Η διαδικασία αυτή περιλαμβάνει ειδικά εκπαιδευμένα ζώα και επαγγελματίες που εργάζονται ως συνθεραπευτές. Η θεραπεία μέσω ζώων εστιάζεται στην βελτίωση της ανθρώπινης σωματικής, νοητικής, συναισθηματικής και κοινωνικής λειτουργίας και για τον σκοπό αυτό χρησιμοποιούνται σκύλοι, γάτες, άλογα, γαϊδούρια, δελφίνια, πουλιά, ψάρια, ειδικά χειρίδια και κουνέλια. Τα κατοικίδια ζώα αποτελούν χρήσιμη προσθήκη για τους γονείς που μεγαλώνουν παιδιά που ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού, ειδικά σε τομείς όπως η κοινωνική αναγνώριση, η ασφάλεια του παιδιού και η συντροφικότητα. Συμπεράσματα. Τα κατοικίδια συμβάλλουν στην ανάπτυξη των παιδιών ενισχύοντας την ενσυναίσθηση, την υπευθυνότητα, τη χαρά της φροντίδας. Τα παιδιά που έχουν κατοικίδια ζώα αναπτύσσουν ικανότητα στη μάθηση, συναισθηματική νοημοσύνη, αποκτούν αισθήματα ευθύνης, προσωπικής και κοινωνικής, αλληλεγγύης και διάθεση για περισσότερη σωματική άσκηση. Επίσης, έχει παρατηρηθεί ότι τα παιδιά που έχουν ζώο έχουν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Γενικό συμπέρασμα. Η συμβίωση με κατοικίδια είναι απαραίτητη για την ολοκληρωμένη ανάπτυξη των παιδιών, προσφέροντας πολλαπλά ωφέλη που επηρεάζουν θετικά τη ζωή τους. Πολύ και τα παιδιά μας. Ξέρετε, είναι εξαιρετικά δύσκολο για όλους μας να εκτεθούμε μπροστά σε κοινό, πόσο μάλλον για τα παιδιά τα οποία τα καταφέρανε περίφημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω να πω ότι έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας επίσης την κυρία Λεμονιά Μπούτσκο, υπόπτρια ποιότητας εκπαίδευσης, και την κυρία Σοφία Θεοδωρίδου που μας ήρθε από τη Σκίδρα. Θα ήθελα 2 λογάκια να μας πει η κυρία Μπούτσκο. Από εδώ. Ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρετίζω και εγώ έτσι αυτή την καταπληκτική εκδήλωση. Τα παιδιά βέβαια τα είπανε όλα. Είναι πολύ έτσι φοβερή πρωτοβουλία αυτή για να μπορέσουν να εντάξουν μέσα σε όλα τα πολλά πράγματα που κάνουν και αυτό που έχει σχέση με τη φιλοζωία και με τα ζώα. Όντως κάθε τέτοια δράση δίνει πολύ μεγάλα μαθήματα και δίνει στα παιδιά έτσι τη δυνατότητα, ασχολούμενοι με αυτό, να περάσουν σε έναν κοινωνικά ισορροπημένο πολίτη μέσα από όλα τα μαθήματα που έχουν πάρει στο σχολείο. Ευχής έργο να μπορέσει το επόμενο βήμα, κυρία Βαφή, και κάθε σχολείο να έχει ένα δικό του κατοικίδιο, το οποίο θα το φροντίζουν τα παιδιά, γιατί έτσι μέσα από την ευθύνη, από τη γνώση, από την αλληλεπίδραση, σίγουρα αναπτύσσονται πολύ συγκεκριμένες και σημαντικές δεξιότητες που θα τους βοηθήσουν και παραπέρα στη ζωή τους. Λοιπόν, νομίζω ότι υπόθηκε με κάθε τρόπο ότι η φροντίδα ενός ζώου είναι ένα μεγάλο μάθημα ζωής. Ένα μάθημα ζωής, αγάπης, υπευθυνότητας και γενικά ισορροπίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Η Χιονάτη αναλαμβάνει.
Λοιπόν, ήρθε η ώρα να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Σταύρο Γουλάπτση, κτηνίατρο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, ο οποίος θα μας παρουσιάσει τη φροντίδα των ζώων συντροφιάς για την προστασία της υγείας τους. Επίσης, εδώ θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τον κύριο Γουλάπτση για την αφιλοκερδή παρουσία του σήμερα εδώ. Καλημέρα, καλό μεσημέρι μάλλον. Είναι μεγάλη χαρά που βλέπω όλους εσάς κεντρωμένους, που αφήσατε τις υποχρεώσεις σας, τις δουλειές σας και ήρθατε να συζητήσουμε για ένα τόσο ωραίο, ενδιαφέρον και μεγάλο θέμα όπως είναι οι σχέσεις που έχουμε με τους ανθρώπους γύρω μας, αλλά περισσότερο με τις σχέσεις τις οποίες πρέπει να έχουμε και να αναπτύσσουμε με τα ζώα συντροφιάς, τα οποία συντροφεύουν τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Μιλάμε για ζώα συντροφιάς, έχει επικρατήσει να αναφερόμαστε μόνο στα σκυλιά και στις γάτες. Δεν είναι μόνο αυτά, υπάρχουν πολύ περισσότερα. Πάντως σίγουρα όλα από το μέρος στο οποίο έχουν τη δυνατότητα και μπορούν και προσφέρουν αυτό που δίνουν είναι αγάπη, συντροφιά, χαρά, αλλά και εμείς έχουμε μια βασική προϋπόθεση και μια βασική ανάγκη και υποχρέωση να προσφέρουμε υγεία, ασφάλεια και σεβασμό. Είναι πράγματα τα οποία μπορεί να είναι απλά, δεν είναι όμως τόσο δεδομένα στην καθημερινότητά μας. Όπως πολύ καλά ξέρετε, τα ζώα υπήρξαν και πριν από εμάς, υπήρξαν και μετά, θα υπάρχουν και μετά από εμάς, αλλά εφόσον αποφασίσαμε και μπήκαμε τόσο δυναμικά στον ολιγόχρονο κύκλο της ζωής τους και να τα συναυλήσουμε με τα μέλη της οικογένειάς μας, οφείλουμε να αντιληφθούμε πως έχουν και αυτά μια ζωώδη μεν, αλλά θεότοτη αξιοπρέπεια την οποία πρέπει να σεβαστούμε και να φροντίσουμε στη διατήρησή της. Υπόθηκε από τους προηγούμενους συνομιλητές πάρα πολύ όμορφα από όλους σε διάφορες μορφές ότι ο τρόπος με τον οποίο φερόμαστε στα ζώα αποτελεί δείκτη προόδου και πολιτισμού της κοινωνίας μας. Αυτό είναι κάτι το δεδομένο και πρέπει να μείνει αμύτη άλλο αυτό από όλη την συζήτηση αυτή. Είχα εντυπωσιαστεί από μικρός από τον Οδυσσέο, γι' αυτό είναι η ταινία του, δεν ξέρω, που γυρίζοντας στην Ιθάκη πίσω βρίσκει ένα πιστό του φίλο, ο οποίος τον περιμένει και θα μου επιτρέψετε να σας πω έτσι ακριβώς όπως το αναφέρει ο Όμηρος. Κι όμως λέει, αναγνωρίζοντας τον Οδυσσέα στο πλάι του, σάλεψε την ουρά του και κατέβασε πάλι τα αυτιά του. Όμως τη δύναμη δεν βρήκε να φτάσει πιο κοντά στο κύρι του. Τον είδε εκείνος και γυρίζοντας αλλού το βλέμμα του σκούπισε ένα δάκρυ. Συναισθήματα μοναδικά, δυνατά, ανεπανάληπτα. Όμηρος, διαχρονικός. Αφοσίωση, αγάπη, ανθρωπιά, τόσο απλά και τόσο όμορφα. Τα κατοικίδια δεν είναι απλά ζώα. Εφόσον τα βάζουμε στη ζωή μας, στο σπίτι μας, είναι μέλη της οικογένειάς μας. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Δεν είναι παιχνιδάκι από το τζάμπο. Συγγνώμη για την έκφραση του τζάμπο, πέστε παιχνιδοπόλιο, πέστε ό,τι θέλετε. Δεν είναι αναλώσιμα. Είναι μέλη της οικογένειάς μας, όχι της κοινωνίας μας, της οικογένειάς μας, του πυρήνα μας. Αυτό να το έχουμε στο μυαλό μας καλά. Θα μου πεις τι μας είπες τώρα εσύ εδώ κτηνία, ήρθα σε ένα άλλο να μου πεις, άλλο μας λες, ζητάω συγγνώμη, μου βγήκε. 25 χρόνια αυτά, δεν είναι ένα παιδί. Ευχαριστώ. Τι γίνεται όμως από την ιατρική πλευρά? Είπαμε πάρα πολύ ωραία, μιλήσαν τα παιδιά για το τι προσφέρουν στα παιδιά. Πιστέψτε μου ότι αυτά που είπαν τα παιδιά είναι πολύ λίγα. Αυτό που μας προσφέρει το κατοικίδιο στην καθημερινότητά μας, το παιδί με τις ειδικές ανάγκες ή όχι, στον φυσιολογικό, στον μη φυσιολογικό, στο ότι θεωρούμε έξω ή παραπλήσιο ή λίγο παραπέρα από τα δεδομένα μας, σε εμάς τους ίδιους, στον καθένα μας, είναι μοναδικά. Είναι η ηρεμία, είναι η αγάπη, είναι η αφοσίωση, αυτή η ανιδιοτέλεια. Δεν υπάρχει τίποτα. Το τάισες έχει καλός, δεν το τάισες πάλι έχει καλός. Αυτό θα σου κουνήσει την ουρά, θα σου δώσει σημασία, το ψαράκι θα σε περιμένει εκεί πέρα, η γάτα θα γυρίσει, η γάτα που σου έκανε τσαμπούκα, δεν έχει σημασία, πρέπει και αυτό. Είναι μια σχέση καθημερινής συνεχής, σου δίνει κίνητρο. Όχι πως υπερκαλύπτουν την ύπαρξη και την παρουσία των ανθρώπων, αλλά αποτελούν μεγάλο και αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας. Και αυτό να το έχουμε στο μυαλό μας. Θα μιλήσουμε κυρίως, θα σας πω 2-3 πραγματάκια για την πρόληψη και τι πρέπει να κάνουμε για αυτά εδώ. Γνωρίζετε όλοι ότι αυτό το παλιό ιπποκρατικό κάλιο προλαμβάνει παρά θεραπεύει, δηλαδή καλύτερα να προλαμβάνεις παρά να θεραπεύεις,
Ισχύει την αρχαιότητα. Και παρά ότι έχουν προχωρήσει πάρα πολύ και η επιστήμη και οι μέθοδοι και η πρόληψη και η επιστήμη και έχει δώσει νέες θεραπείες και το ένα και το άλλο, να το θυμάστε ότι σε όλα μας, είτε λέγεται άνθρωπος είτε ζώο ή οτιδήποτε, καλύτερα να προλαμβάνουμε παρά το να θεραπεύουμε. Μίλησαν όλοι για το τακτικό εμβολιασμό. Ναι, όντως, ο τακτικός εμβολιασμός είναι κάτι το οποίο θα προσφέρει στο ζώο μας τη δυνατότητα, ο αρχικός εμβολιασμός να του προσφέρει μια καλή ανοσοανίσχυση και μια ανοσοαπάντηση, η οποία θα το προστατεύσει από μελλοντικές ενδεχομένως λοιμώξεις, όπως είναι η λύσα, που αποτελεί και νόσημα δημοσίου ενδιαφέροντος, η λεπτοσπύρωση, που και αυτή θα έχει σχέση και με την ανθρώπινη υγεία και με τη δημόσια υγεία, και ο τύφος, που αφορά αποκλειστικά και μόνο τα ζώα, και μια άλλη πλειάδα ασθενειών και νοσημάτων, τα οποία προσφέρουν βελτίωση στην ευζοία και στην καθημερινότητα του μικρού μας συντρόφου. Από εκεί και πέρα, μιλήσαμε και πολύ σωστά αναφέρθηκαν για τις αποπαρασιτώσεις. Αποπαρασιτώσεις που δεν μας αφορούν μόνο, όπως είναι η ψήλη και τα τσιμπούρια που ξέρουμε λίγο πολύ όλοι. Υπάρχουν μια άλλη πλειάδα ένδο-έξω παρασίτων, τα οποία ενδεχομένως να έχουν σχέση και με τη δημόσια υγεία. Χρειάζεται να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Αυτό που θα πρέπει να στήσουμε, και θα το αναφέρω και στη συνέχεια, να στήσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης με τον κτηνίατρό μας, ούτως ώστε ένα δίπολο το οποίο δημιουργείται ανάμεσα στον ιδιοκτήτη και στον κτηνίατρο να μην είναι δίπολο, να είναι καλύτερα τρίγωνο. Σχέση εμπιστοσύνης δηλαδή ανάμεσα στον ιδιοκτήτη, στο ζώο και στο κτηνίατρο, ώστε να μπορέσουν να λειτουργήσουν καλύτερα, ισορροπημένα, γιατί κακά τα ψέματα, δύο σημεία έχουν ένα μικρότερο δυνατότητα ισορροπίας και σταθερότητας από ότι ένα τρίγωνο, οπότε μπορεί κάλλιστα να μπορέσουμε να προλάβουμε παρά να θεραπεύουμε. Θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολύ για τις αποπαρασιτώσεις και όλα αυτά. Πάρτε τα μηνύματα στη διάθεσή σας στο τέλος της ομιλίας για οτιδήποτε χρειαστείτε. Ετήσια κτηνιατρική εξέταση είναι κάτι το οποίο δυστυχώς οι περισσότεροι ιδιοκτήτες το αμελούμε, το παραμελούμε. Δεν θέλουμε να το σκεφτόμαστε, ίσως να σκεφτόμαστε το κόστος, ίσως είναι τα οικονομικά μέτρα και δεδομένα της εποχής μας, τα οποία μας φέρνουν σε δυσκολία να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στο κόστος κάποιων ενεργειών ή κάποιων προληπτικών εξετάσεων. Πιστέψτε μου ότι το κόστος της πρόληψης είναι πολύ μικρότερο από το κόστος της θεραπείας. Αυτό είναι δεδομένο. Γιατί χώρια το γεγονότος ότι θα κάνουμε τον ετήσιο εμβολιασμό μας, ο κτηνίατρος θα έχει τη δυνατότητα να δει το ζώο, να δει κάποια πράγματα τα οποία ενδεχομένως δεν φαίνονται, ή να δει κάποια πράγματα εν τη γέννηση του συνσιτού, ή να μπορέσουμε να φτάσουμε να κάνουμε κάποιες προληπτικές εξετάσεις, να κάνει κάποια ετήσια τεστ. Θα βρει κάποια πράγματα ενδεχομένως στην άρξη τους, η θεραπεία τους θα είναι πολύ πιο μικρή, πιο οικονομική, πιο εύκολη, πιο αποδοτική, λιγότερη στρεσογόνα για το ζώο μας και για μας τους ίδιους, λιγότερο κοστοβόρα για τους δυο μας, είναι σημαντική παράμετρος αυτή. Μα θα μου πεις, θα πληρώσουμε την επίσκεψη στην αρχή. Ναι, όμως θα γλιτώσεις όλο το υπόλοιπο κομμάτι, το οποίο είναι πολύ περισσότερο και από άποψη κόστους, όσο και από άποψη συναισθηματικής φόρτισης και κόπωσης. Αυτό που χρειάζεται οπωσδήποτε είναι να αναπτύξουμε μια ειλικρινή σχέση με τον κτηνίατρό μας. Αυτό εδώ θέλω να το έχετε υπόψη, γιατί μετά από 12-15 χρόνια, 20 χρόνια που ήμουν στο ελεύθερο επάγγελμα και τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι μόνο με την υπηρεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, μπορώ να σας πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα με τους ιδιοκτήτες είναι η ειλικρίνειά τους. Φοβερό πράγμα. Θέλουν να κρύψουν. Ο κτηνίατρος καλείται να καλύψει δύο ρόλους. Αφενός είναι ο κτηνίατρος και την άλλη πλευρά να γίνει και detective, να δει τι ακριβώς έγινε και τι του έκρυψε ο ιδιοκτήτης. Ένα φοβερό πράγμα. Επειδή έχω συζητήσει και με φίλους παιδιάτρους, το έχουμε αυτό μάλλον. Γιατί και οι παιδίατροι πολλές φορές, να ξέρεις, γιατρέ, είναι 2 μέρες τώρα. Βλέπεις ένα παιδάκι απεσκνασμένο, χάλια μαύρα, 2 μέρες. Δεν είναι 2 μέρες, είναι 1 εβδομάδα το παιδιάρος και δεν τον πήγε στο γιατρό. Φιλαράκι, πες το, δεν είναι κακό δηλαδή. Έχουμε αυτό το κακό, αυτή την καρμυροσύνη. Ας την ξεπεράσουμε. Ας κάνουμε αυτή την υπέρβαση. Αξίζει τον κόπο. Διατροφή. Δεν σας πω παραπάνω για τα κτηνιατρικά, θα σας πω ότι η διατροφή, όπως και σε εμάς, είναι ότι τρώμε, είναι αυτό που είμαστε. Πολλές φορές κάνουμε λάθη. Είμαστε σε θέση να δώσουμε οτιδήποτε έχουμε στο τραπέζι μας, στο σκυλάκι μας, επειδή θέλει να κάνει το κέφι του, επειδή μας κοιτάει στα μάτια και μου τρέχουν τα σάλια και τι να κάνω και τι να ράνω. Όχι. Χρειάζεται να κρατήσουμε λίγο τα μπόσικα, να κρατήσουμε λίγο τις συμβουλές του κτηνιάτρου μας, να πούμε όχι, να μάθουμε να λέμε όχι. Είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να λέμε όχι, γιατί με αυτόν τον τρόπο αφενός
βοηθάμε το κατοικίδιο μας να έχει ένα καλύτερο μέλλον και από την άλλη πλευρά βοηθάμε να έχει μια καλύτερη υγεία. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα της υγείας. Αυτή τη στιγμή πάνω από 80% στα νοσήματα που αφορούν στην παγκόσμια κτηνιατρική πράξη στα ζώα συντροφιάς είναι νοσήματα παχυσαρκίας. Ξεκινάνε όλα από εκεί. Δεν θα πάμε σε λεπτομέρειες, να σας πω για διαβήτη, να σας πω για υποθυροειδισμούς, να σας πω για άντισο, να σας πω για 1002. Παχυσαρκία. Από τι? Παραπάνω διατροφή, λάθος διατροφή, λίγο λαθασμένη χορήγηση σνακ, λίγο λαθασμένη τρίκ-τίξ και δεν συμμαζεύεται. Δεν γίνεται αυτό το πραγματάκι. Χρειάζεται να πάμε λίγο πιο μπροστά, να μάθουμε να λέμε όχι. Είναι πολύ σημαντικό. Μα ξέρεις, λέει, μου ζητούσε. Όχι, δεν θα σου ζητήσει. Γιατί πέραν του πολύ, πολλές φορές κάνουμε και λάθη. Θα έχει ακούσει που εδάνω για την τοξικότητα κάποιων προϊόντων τα οποία είναι για μας εδέσματα, όπως είναι σοκολάτα ή ένα καραμελωμένο κρεμμύδι, ξέρω εγώ, ένα ωραίο σταφύλι, μια σουλτανίνα. Είναι προϊόντα όμως που μπορεί ο σκύλος να σας αρέσει, αλλά δυστυχώς πάντα μη έξεστη, αλλού πάντα συμφέρει. Δεν δικό μου, αυτό είναι του Παύλου, του Αποστόλου. Λοιπόν, επιλέγουμε λοιπόν μια ποιοτική τροφή. Όταν λέμε ποιοτική τροφή, η γνώμη μου είναι να μην πάμε στην homemade διατροφή. Καλή, χρυσή, θέλει συμβουλή από τον κτηνίατρο, θέλει ενημέρωση, καλή προετοιμασία πρώτης ύλης, χορήγηση εξτρά συμπληρωμάτων, ώστε να μπορέσουν να καλύψουν τις ιδιαίτερες θρεπτικές και ανάγκες που χρειάζεται ένα ζώο ανάλογα με τη ράτσα του, την ηλικία του, το μέγεθός του και την κατάσταση στην οποία βρίσκεται εκείνη τη συγκεκριμένη περίοδο. Μιλάω ξανά πάντα για το κτηνίατρο πριν να αλλάξουμε τη διατροφή του. Είναι σημαντικό πολλές φορές να ρωτήσουμε τον κτηνίατρο, ώστε να μας δώσει τις κατάλληλες πληροφορίες που χρειάζεται για να αντιμετωπίσουμε τη συγκεκριμένη περίπτωση, όχι μόνο θεραπευτικά ή υποστηρικτικά σε μια αγωγή, αλλά τι είναι σωστό για αυτή την περίοδο της ζωής του ζώου. Είναι τελείως διαφορετικές οι θρεπτικές ανάγκες ενός ζώου το οποίο είναι στην ανάπτυξη, είναι τελείως διαφορετικές οι ανάγκες του για ένα ζώο το οποίο είναι στη συντήρηση και αλλιώς είναι οι θρεπτικές του απαιτήσεις για ένα ζώο εργασίας, όπως είναι ένα ζώο συντροφιάς ή ένα ζώο συνοδός, όπως είναι εδώ πέρα ο επίσημος προσκεκλημένος, με πολύ χαίρομαι που τον βλέπω, ή ένα ζώο το οποίο εργάζεται στην ελληνική αστυνομία, ένα ζώο το οποίο δουλεύει στη φύλαξη συνόρου και έχει υψηλές επενεργειακές ανάγκες, είναι τελείως διαφορετικά. Και να θυμάστε αυτό που το λέω και με κίτρινο, ότι ένα καλά ταϊσμένο ζώο είναι συνήθως υγιές και έχει μεγάλα αποθέματα ενέργειας μέσα του. Για τις στηρώσεις, τι να πω, τα είπαν οι συνάδελφοι, οι προλαλήσαντες καλύτερα από μένα. Τι να πούμε, πριν από μερικά χρόνια θεωρούνταν ταμπού. Τι, στήρωση, είναι δυνατόν, θα κάνω εγώ στήρωση, αστερίζω το ζώο μου τη δυνατότητα να κάνει παιδάκια και αυτά. Σοβαρευτείτε ρε παιδιά, θα γεμίσουμε τον τόπο αδέσποτα. Όχι, ναι, γιατρέ δεν κάνει, πάτε να βγάλετε λεφτά. Άποψή τους. Εγώ θα σας πω απλά ότι αυτά που είπαν η κυρία, νομίζω η κυρία Κωνσταντινίδου, μειώνει τον κίνδυνο καρκίνου και λοιμόξεων. Καλός ή κακός είναι δεδομένο. Και όχι μόνο τον καρκίνο του ενδομήτριου, αλλά και των μαστικών αντένων και κάποιους άλλους. Φυσικά δεν το συζητάμε, εξαλείφεται η πιθανότητα για το αφροντίζοντα το ερωτικό νεόπλασμα, οπότε έχουμε ησυχάσει και από εκεί πέρα. Προλαμβάνει με ανεδίμητες γένες που γεμίζουν καταφύγιους τους δρόμους με αδέσποτα. Ναι, είναι λογικό. Γιατί περισσότεροι έλα μωρέ, μια φορά να γεννήσει και θα του βρω την άκρη, θα του δώσω στον μπουατζανάκι και θα του δώσω στον κουμπάρο μου. Και ο κουμπάρος το παίρνει μαζί με το πασχαλιάτικο το αρνί, τρώει το αρνί και το σκυλί του θώμα το πουλάει στον δρόμο. Καλός ή κακός, αυτή είναι η κατάσταση. Αυτά είναι καλά λίγο να τα πάρουμε σε τάξη. Μείωση επιθετικής συμπεριφοράς, ειδικά στα αρσενικά. Ναι, αυτό είναι σίγουρο, το συζητάω. Ένα στηρευμένο αρσενικό, καθαρά καρύδια, είναι πιο ήσυχο, είναι ήρεμο, είναι πιο ευάγωγο. Μπορεί να μας κάνει την ίδια συντροφιά, μπορεί να μας δώσει την ίδια φύλαξη, μπορεί να μας κάνει τα ίδια, τα πάντα όλα, χωρίς να εκδηλώνει συμπεριφορά παράξενη. Από την άλλη πλευρά, όταν έχουμε ένα θηλυκό, έχοντας μια αναλέγχο του ιστρικού του κύκλου, μπορούμε να κάλλιστα να πάμε ελεύθερα στις διακοπές μας, να το πάρουμε μαζί μας, χωρίς να προβληματίζουμε αν θα μας αλερώσει, αν θα μας λερώσει στην παραλία, θα μας κουβαλήσει όλα τα σκυλάκια της παραλίας και δεν συμμαζεύεται. Αυτό που λέμε είναι περισσότερα και πιο υγιή χρόνια. Ναι, αυτό είναι αποδειγμένο στατιστικά, δεν σας το λέω εγώ. Είναι evidence-based data, απλά το δεχόμαστε. Τώρα τι να σας πω για συμπεριφορά, για εκπαίδευση, έχουμε τον ειδικό εδώ πέρα, θα μας τα πει ο κύριος Πετρόπουλος, νομίζω ότι είναι καλύτερος από όλους. Απλά θα σας το πω από την ιατρική άποψη ότι είναι εκπαιδευμένο ζώο το οποίο
έχει υποστεί έστω και κάποια ελάχιστη εκπαίδευση, είναι πολύ πιο εύκολο να χειριστεί τον κτηνίατρο. Θα συνεργαστεί καλύτερα με τον κτηνίατρο, θα μπορέσει να δει ο κτηνίατρος πολύ περισσότερα πράγματα από ένα ζώο το οποίο θα βγάλει φοβίες, θα βγάλει επιθετικότητα, θα βγάλει στρες, θα βγάλει οτιδήποτε. Ο ιδιοκτήτης, έχοντας υποστεί αυτή τη διαδικασία της εκπαίδευσης, θα έχει τη δυνατότητα να συνεργαστεί περισσότερο με το ζώο του και να μπορέσει να συνεργαστεί περισσότερο και με τον εκπαιδευτή για να του βγάλει περισσότερα πράγματα στον κτηνίατρο για να φτάσει πιο γρήγορα σε μια ασφαλή και καλή διάγνωση. Από εκεί και πέρα, το είπατε πάρα πολύ καλά, θέμα ευζοίας. Αυτός ο σεβασμός στις ανάγκες του ζώου, ρε παιδιά. Παίρνουμε ένα σκυλί και το κλείνουμε στην αυλή. Μου λένε εμένα γιατί δεν παίρνεις Σταύρο σκυλί μετά από 15 χρόνια που ψώχνεις ο σάρκος σου. Γιατί δεν έχω χρόνο. Αν με αξιώσει ο Θεός και εγώ συνταξιούχος και έχω χρόνο, θα πάρω σκυλί. Εγώ δεν παίρνω σκυλί. Τι να το κάνω, να το βάλω στην αυλή, δηλαδή να λέω ότι έχω σκυλί. Όχι, δεν παίρνω. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ αυτή τη στιγμή. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Τα υπόλοιπα δεν σας το λέω τίποτα άλλο, θα σας τα πει ο κύριος Πετρόπουλος, δεν είναι. Μπράβο, θα σας τα πει όλα καλύτερα. Δεν υπάρχουν κακά ζώα. Το είπαμε και την αρχή. Υπάρχουν κακοί στραβοί άνθρωποι, τα οποία δεν βλέπουμε καλά. Δεν είναι στραβός ο γυαλός, εμείς μήπως αρμενίζουμε στραβά. Ηθική νομική ευθύνη. Μεγάλη ιστορία. Τα είπε και ο κύριος Πανίδης, τα είπε και ο κύριος Αντιδήμαρχος εδώ πέρα. Παίρνουμε ένα σκυλάκι, δεν είναι αναλώσιμο. Το σκυλί είναι για 5, 10, 15 χρόνια. Το ψαράκι είναι πιο αναλώσιμο. Πάει 1, 2 χρόνια. Δεν θέλεις πάρει μια γυάλα με ένα ψαράκι, θα περάσεις, κάτι θα κάνεις. Χαμστεράκι, μικρό το κύκλο ζωής. Πάρ' θα βολευτείς. Κουνέλι, λίγο παραπάνω. Θέλεις να πάρεις μια γάτα, μπορεί να σου πάει μέχρι 23 χρονών. Έχετε υπόψη. Θα πάρεις ένα σκύλο, θα σου πάει μέχρι 15-16. Αν είσαι άτυχος, μπορεί να πάει μέχρι 8. Αλλά θα πάει 8. Δεν πάει για 5 μήνες, παιδιά, ξεχάσετε αυτά. Είναι δέσμευση. Έχετε το υπόψη. Δεν μπορείς να το παίρνεις, δεν το πετάβεστε. Από εκεί και πέρα, μεγάλη ιστορία. Τι να λέμε τώρα. Σεβασμός στους νόμους. Όταν θα παρκάρω και εγώ σωστά όποτε πρέπει, θα σας πω και εγώ για εσάς. Καταγραφή στο Μητρό, ηλεκτρονική ταυτότητα, τσιπάκι, σωστή μεταχείριση. Νιώσει μου και γέρασα. 1994 πάλι ποτέ, τσιπάκια, το ένα θα βάλουμε τσιπάκια, θα κάνουμε. 2024, ακόμα ο Δήμος δεν μπορεί να σας εγγυηθεί ότι όλα τα σκυλιά έχουν σημανθεί. Και ούτε πρόκειται. Γιατί δεν έχουμε μάθει να είμαστε συνέχεια στο έλα μωρέ, θα δούμε και θα βολευτούμε και θα δω ο Μπατζανάκης μου είπε έτσι και ο κουνιάδος μου και ο φίλος μου. Δεν γίνεται. Ή θα πρέπει να βγει ο Δήμος σε συνεργασία με την αστυνομία, η δημοτική αστυνομία και να αρχίσει. Αλλά πού είναι το τσιπάκι σου. Πάρει ένα 300, παπ, και κοινοποίηση. Γιατί θα το δει ο Καραμήτρος δίπλα και πει αμάν, τον Άσο το γράψανε. Κάτσε να πάμε να βάλουμε ένα τσιπάκι να με 20 ευρώ να με σωθούμε. Αλλιώς χαίρι δεν έχουμε πια. Συγγνώμη. Αυτό σας το λέω. Λέμε. Η αγάπη περνάει μέσα από τη φροντίδα. Οι υπεύθυνους ιδιοκτήτες θέλουμε. Τα σκυλιά είναι στη θέση τους. Είναι εξαιρετικά καλά, γατιά, σαύρες, νυφίτσες. Έχουμε πλέον τα πάντα. Ό,τι θέλετε βγάζουμε. Η αγάπη μας είναι η όλη ιστορία και να αποφασίσουμε ότι πρέπει να συνεργαζόμαστε με τον κτηνίατρό μας. Ένα κτηνίατρο ενημερωμένο, ο οποίος μας αγαπάει, μας βλέπει όχι μόνο σαν μέσο για να βγάλει το κόστος για να πληρώσει την ασφάλειά του ή τα έσοδά του για το μήνα του είτε ο έτος του. Οι περισσότεροι κτηνίατροι είναι κουνημένοι, πιστέψτε με. Ίσως να μπορούσαν να κάνουν κάτι άλλο. Εγώ όταν ήμουν φοιτητής και δούλευα σαν βοηθός υδραυλικού, έβγαζα περισσότερα λεφτά. Αυτό είναι γεγονός. Αγαπάνε περισσότερο αυτό που κάνουν. Δώστε τους τη δυνατότητα να βοηθήσουν και εσάς και τα ζώα σας. Να έχετε ειλικρινή σχέση μεταξύ τους και να δείξετε αγάπη με τις πράξεις σας. Τίποτα παραπάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Βουλάξη, μας τα είπατε πάρα πολύ όμορφα. Τώρα καλούμε στο βήμα την κυρία Αγνή Σιδηροπούλου, η οποία είναι η Πρόεδρος Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αναπηρία ΠΕ Φλόρινας και θα μας μιλήσει λίγο πιο ειδικά για τα ζώα συντροφιάς και το ρόλο τους στην οικογένεια του ατόμου με αναπηρία. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ θερμά που
κλέψετε λίγο από το προσωπικό σας χρόνο και είστε εδώ. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την κυρία Παφίτη που στο άκουσμα της εκδήλωσης αυτής με όλη μου χαρά και την αγαστή συνεργασία μέχρι τώρα, ναι, είμαι εδώ για ένα πολύ σημαντικό λόγο. Το Δήμο που πάλι υποστηρίζει τις δράσεις μας αυτές και όχι μόνο. Εγώ θα σας μιλήσω εντελώς βιωματικά, μέσα από την ίδια μου τη ζωή. Ποια η σχέση μας με τα ζώα. Λοιπόν, είμαι μητέρα παιδιού με αναπηρία, γνωριζόμαστε πάρα πολύ, η Φλόρινα είναι μία αγκαλιά. Έχοντας ένα παιδί με πολλαπλή και βαριά αναπηρία, γεννήθηκε στο εξωτερικό, γιατί σας τα λέω αυτά, γιατί υπάρχει ένα μέτρο σύγκρισης, όπως θα δούμε πιο μετά. Είχα την ευλογία να γεννήσω ένα παιδί μετά από ένα τροχαίο και να έχει μία μόνιμη βαριά αναπηρία. Γεννήθηκε στη Γερμανία, σε μία χώρα προηγμένη σε ό,τι αφορά το κομμάτι αυτό. Και γιατί το λέω, γιατί έβλεπα συχνά μητέρες με παιδιά, με και χωρίς αναπηρία, με ένα ζωάκι δίπλα. Ή με αναπηρία και το ζωάκι το μικρό μέσα στο αμαξίδιο. Εγώ δεν μπορούσα να το χωνέψω αυτό, παρά το ότι κατάγομαι από αγροτική οικογένεια και είχαμε οικώσει τα ζώα πάρα πολλά για τις εξασφάλιση των βασικών αναγκών και φυσικά είχαμε ένα σκύλο και πολλές γάτες για να μας φυλάει από τους απρόσκλητους καλεσμένους. Ήμουν τότε μικρή μάνα, τελειόφοιτη σχολής υγείας. Μετά πολλά, μέσα από τη μακρόχρονη παραμονή του παιδιού στο νοσοκομείο, βγήκα έξω με μια μεγάλη υποστήριξη ειδικών για πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα μου σύστησαν να έχω ένα ζωάκι για παρέα για το παιδί, γιατί λέει θα δρούσε θετικά στη ψυχολογία και στην ανάπτυξη του παιδιού. Εγώ, τι με θέλετε, μία που το άκουσα και μία που το παράβλεψα. Και αυτό γιατί είμαι και επαγγελματίας υγείας, ήταν ένα παιδί με μεγάλη υποστήριξη ιατρικής νοσηλευτικής φροντίδας και στο σπίτι. Έπρεπε να είναι άσυπτα όλα, καθαρά, μακριά από αλλεργίες, από τρίχα, από κόπρια, όπως ξέρουμε έχουν τα ζώα και όλα αυτά. Πέρασε πολύς καιρός, συνέχισα, δεν μπορούσα να το χωνέψω. Τελικά επιστρέψαμε στην πατρίδα μας, έκανα ένα μακρύ πρόλογο για να μπούμε λίγο στο θέμα. Επιστρέφομαι εδώ και τελικά, μετά από πάρα πολλά χρόνια, έτυχε ο γιος μου, είχε ένα κατοικίδιο, το οποίο το είχε με όλες τις προδιαγραφές, έπρεπε να απουσιάσει για αρκετό χρονικό διάστημα και το έφερε στο σπίτι. Εγώ, αρνητική, κάθετη. Δεν γίνεται, είναι το παιδί εδώ, πρέπει να διαφυλάξω το παιδί με αναπηρία, με όλα τα προβλήματα που έχει. Και η απάντηση του γιού μου ήταν, μάνα, λέει, πρέπει να το κρατήσεις. Αν θες εμένα, θα θες και το ζωάκι μου. Πραγματικά είμαι μάνα και των δύο παιδιών, κρατάω το ζωάκι, αλλά με μεγάλη δυσκολία. Έπρεπε να προσαρμοστώ κι εγώ στα θέλω του ζώου. Αυτό που με ζόρισε, αυτός είναι λοιπόν ο καινούριος επισκέπτης του σπιτιού μας, είναι ο Σκουίκι και είχε πάρει τη θέση του. Μπορώ να έχω λίγο νερό? Η συγκίνησή μου είναι μεγάλη γιατί έχουμε περάσει πάρα πολλά. Η ζωή με την αναπηρία δεν είναι καθόλου μα καθόλου εύκολη. Και ξέρω ότι η φροντίδα του ατόμου βαραίνει εξ ολοκλήρου την οικογένεια. Παρ' όλα αυτά και θέλεις 24 ώρες να είσαι με το μάτι ανοιχτό για να φροντίζεις αυτό το παιδί. Για να φροντίζεις και να το προσέχεις. Πραγματικά ήρθε ο επισκέπτης αυτός και πρέπει τώρα να αναλάβω και αυτόν. Τι γίνεται? Η δουλειά μου, οι υποχρεώσεις μου, η φροντίδα του παιδιού, όλα αυτά με είχαν τσιτώσει, με είχαν φέρει σε μια δύσκολη κατάσταση, διότι δεν μπορούσα να τα καταφέρω όλα. Ο κύριος αυτός έχει πιάσει τη θέση όταν ήταν άδεια. Άλλες φορές έπαιρνε μια άλλη θέση. Άρχισα να το συνηθίζω και να γυρίζει παντού στο σπίτι. Φυσικά αυτό που λέμε ότι η εκπαίδευση του ζώου, όπως ακούσαμε, είναι σημαντικό. Εγώ δεν μπορούσα να συνεχίσω στα δικά του και κάπου αποδιοργανώθηκε το ζώο. Όσο αφορά την έξοδό του, γάβγιζε, ήθελε να βγει, τις φυσικές του ανάγκες, κάτι που δεν μπορούσα να το απεξέλθω. Το πάλεψα όμως για έναν και μοναδικό λόγο. Γιατί είδα ότι έχει πολλαπλό όφελος σε ό,τι αφορά το παιδί μου,
την ψυχολογία του, την ανάπτυξή του. Είναι ένα πολύ γλυκό παιδί η κόρη μου, παρόλα αυτά θέλει συνέχεια να είσαι σε επικοινωνία μαζί της. Αλλιώς η κατάθλιψη, η απομόνωση, η ακινησία είναι κάτι που τα χαρακτηρίζουν. Τα στερεοτυπικά, γιατί είμαστε και στο φάσμα του αυτισμού. Όλα αυτά λοιπόν, αν το αφήσεις αυτό το παιδί, πάει προς τα κάτω. Και τον αγώνα που έδωσες για να το φέρεις σε μία σειρά, όλα χάνονται. Άρα λοιπόν, κατάφερα να αποκτήσω ένα συνεργάτη σε αυτό που λέμε φροντίδα του παιδιού μου. Και ναι, είναι αλήθεια. Η Πολυθρόνα είναι από αυτή τη μεριά. Με όλο το σεβασμό σας δίνω σκηνικά από την καθημερινότητά μου. Σας ευχαριστώ που αποδέχεστε. Παίρνει τη θέση εκείνη. Ενώ όλα τα παιδιά με αναπηρία, επειδή έχουν τα στερεοτυπικά, κάθονται σε μια συγκεκριμένη θέση. Και βλέπετε την κόρη μου εκεί, δειλά-δειλά και αυτή στην αρχή, γιατί το είχα μάθει πολύ άσυπτο, θα έλεγα, να είναι πολύ καθαρό, για να το προφυλάξω από τα προβλήματα υγείας που είχε. Παρ' όλα αυτά άρχισε να δένεται με το ζώο. Έπαιρνε τη θέση εκεί και τη φρόντιζε. Δεν είναι τυχαίο που έλεγα πολλές φορές και έπρεπε να λείψω, να πάω κάτω, να πετάξω σκουπίδια, να πάω στο φούρνο, γρήγορα θα γυρίσω. Αφού γνωρίστηκαν καλά, έλεγα θα είστε εδώ. Σκου, ο Σκουίκι, για συντομία ο Σκου, λέω θα φυλάς τη Ραφέλα, θα είσαι εδώ. Δεν είναι τυχαίο που έγιναν διάλογοι μεταξύ μας, συνεργασία. Άρχισε να με ακούει. Νομίζω ότι μπήκε μέσα στη ψυχή μου και κάπου σιγά σιγά άρχιζε να δουλεύει και το παιδί, γιατί έχει και νοητική στέρηση και δεν είναι εύκολο να εκπαιδευτεί και ένα παιδί, πόσο μάλλον και το ζώο που όπως θα ακούσουμε λίγο αργότερα. Βλέπουμε να υπάρχει συχνή επικοινωνία και είναι από τις λίγες φωτογραφίες που μπόρεσα να αποφανατήσω. Υπάρχει συχνή επικοινωνία, γελούσε, ήταν χαρούμενο, εγώ μπορούσα να πάω δίπλα να ξεκουραστώ. Αλλιώς έπρεπε να είμαι στον καναπέ για να ξεκουραστώ και να το βλέπω. Οπότε είχα και εγώ το δικό μου ελεύθερο χρόνο. Και ήταν ώρες ατέλειωτες μαζί. Δεν σας κρύβω ότι αυτό που έβλεπα στα έργα και το καταλάβαινα, το ένιωθα, ότι κάποιες φορές που κινδύνευε το παιδί, γιατί προσπαθούσε να σηκωθεί να πάει μέχρι την κουζίνα να πάρει το νερό, είχε πέσει. Ερχόταν ο σκύλος εκεί που κοιμόμουν και καταλάβαιναν και άκουγα τα πόδια του, γιατί από τα νυχάκια του στο πλακάκι έκανε ένα τακ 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 τακ. Γάβγιζε κιόλας και καταλάβαινα πως γάβγιζε όταν ήθελε κάτι να μου δείξει. Και όντως ήθελε να μου πει ότι η Ραφαηλία μετακινήθηκε με κίνδυνο να πέσει. Παρά το ότι έχω υποστηρικτικές οδηγούς σκουπαστές στους τοίχους, παρόλα αυτά όμως η κίνδυνη της πτώσης ήταν συχνή. Άρα λοιπόν, και πολλές φορές ήθελε να τον καλέσει να πάει κοντά της. Το μάθαμε, έστω με το δικό μας τρόπο, μπορεί να μην ήταν ο σωστός, αλλά αυτά γνωρίζαμε και γίνοντας μέλος της οικογένειας, τον φωνάζει να κατεβεί. Δεν κατέβαινε και πολλές φορές πήγαινε με το ένα χέρι που έχει, γιατί το άλλο είναι σε παραλυσία, προσπαθούσε και τον έπιανε από το σβέρκο. Αν το έκανε άλλος και εγώ, θα μου γυρνούσε με την άμυνα στην επίθεση και θα με δάγκωνε, χωρίς να θεωρηθεί επιθετικό, έτσι. Αλλά είναι η αντίδρασή του. Όταν το πιανε η Ραφαηλία όμως για να το βάλει κοντά της, δεν αντιδρούσε. Γιατί δεν μπορούσε με τα δύο χέρια. Έτσι λοιπόν καταφέραμε και μάθαμε τον Σκου να μένει πιο κοντά της, να είναι δίπλα της και να μιλάει. Πολλές φορές μιλούσαν, λέγαν τα δικά τους, γιατί δεν έχει και καθαρό λόγο και η Ραφαηλία. Όλα αυτά λοιπόν συμβάλλανε και να διαμορφώσουν ένα παιδί πολύ διαφορετικό. Ένα παιδί χαρούμενο. Έβλεπα το παιδί μου. Το έβλεπα να φεύγει από αυτό το έγκλειστο έτσι συναίσθημα που είχε όταν ήταν μόνο του και πολλές ώρες να μην μιλούσε. Μιλούσε μαζί του, κουνιότανε, οπότε κουνιόταν και το σώμα, διότι αν ήταν σε ακινησία θα μπορούσε απλά να έχει μία θέση στραβή η οποία παίρνει την κλίση λόγω της κολλίωσης, της παράλυσης που υπάρχει. Άρα έχει μία συντροφιά. Είχε την ασφάλεια, όπως είπα πιο πριν, γιατί μπορούσα να απομακρυνθώ εγώ από το οπτικό της πεδίο και όμως ήταν εκεί. Αλλιώς θα μετακινούνταν ελεύθερα στο σπίτι, χωρίς, με κίνδυνο την πτώση και όχι μόνο. Νομίζω ότι έχει δουλέψει πολύ καλά στο επίπεδο της νοητικής υστέρησης αυτά που δουλεύονται, επιτρέψτε μου, και στις δομές και στα σχολεία. Άρα το ζώο κατάφερε να επικοινωνεί και αυτό απαντούσε. Αυτό που προσπαθούμε να επιδιώξουμε με την ανάπτυξη των παιδιών που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού ή στη νοητική αναπηρία. Ήταν πάντα και παντού ενεργητικός. Παρ' όλα αυτά όμως, εμένα μου έδωσε διπλή δουλειά.
Και σας λέω απλά, δεν μου έφτανε η φροντίδα του παιδιού, είχα και τη φροντίδα τη δική του. Ευθύνη, αυτό που λέμε. Και η φροντίδα είναι μεγάλη, διότι όταν είναι μέσα στο σπίτι το ζώο, θέλει ολόπλευρη, ολιστική προσέγγιση, είναι οι βασικές του ανάγκες, είναι η έξοδος του, είναι το λούσιμο. Δεν θα ξεχάσω την εμπειρία μου όταν το έλουσα για πρώτη φορά και γυρίζει, τινάχτηκε, όπως κάνουν τα περισσότερα, και με πιτσίλησε. Εγώ έμεινα έτσι. Παρόλα αυτά, αν ήταν πιο πριν, όπως σας λέω, που δεν ήθελα και να τα αγγίξω, με πιτσίλησε όλη, αισθάνθηκα έτσι τις πιτσιλιές ζεστές, γιατί το νερό ακούμπησε στο σώμα του και είχε και τη μυρωδιά του. Παρ' όλα αυτά το δέχτηκα. Γιατί αγαπάει το παιδί μου, γιατί βοηθάει το παιδί μου. Άρα έγινε μέλος της οικογένειας και αυτό έτσι όπως πρέπει να τα θεωρήσουμε. Ήτανε παντού και πάντα, βγαίναμε στο χωριό, πηγαίναμε βόλτες, τον παίρναμε όσο μπορούσαμε. Και αν παρατηρήσετε, μιλάω στο παρελθόν, τον παίρναμε. Δυστυχώς δεν τον έχουμε, γιατί ήρθε για λίγο, κάθισε σε εμάς για 3, 4, 5 χρόνια και για κάποιους λόγους έπρεπε να αποχωρήσει. Σας διαβεβαιώ ότι το παιδί μου πέρασε και προσπάθησα να το γεμίσω με άλλες δράσεις, αλλά πολλές φορές τον έψαχνε, ειδικά τη νύχτα όταν της έμπαινε στο δωμάτιο. Και μάλιστα δεν έμπαινε σε όλα τα δωμάτια, του είχα απαγορεύσει εγώ για τους δικούς μου λόγους, έκλεινα την πόρτα. Στο δικό της έμπαινε και το βράδυ και ακουγόταν, όπως σας είπα, τα νυχάκια, έκανε μια περιπολία και επειδή κοιμάται ελαφριά η Ραφαέλα και δεν έχει καλό λόγο, τον έλεγε «Κούκι, Νάνι, να πας να κοιμηθείς κι εσύ», γιατί αυτή κοιμότανε. Είχα ανοιχτές τις πόρτες για να έχω επαφή με το παιδί, οπότε και το σκυλάκι μας μπήκε μέσα σε αυτή την κοινή πορεία ζωής. Μόνο αγάπη, πραγματικά μόνο αγάπη πήραμε από το ζώο, αγάπη δώσαμε, γι' αυτό και έδεσε. Εγώ η αρνητική στην αρχή του αγκάλιασα σαν να είναι ένα δικό μου μέρος της οικογένειας. Έβλεπα το παιδί μου χαρούμενο και φυσικά η αποχώρησή του, η απομάκρυσή του έφερε, το είδα στο πρόσωπο του παιδιού, ήταν πιο νευρικό, πιο υπερκινητικό, δεν μπορούσε να δεχθεί, παρά το ότι γέμιζα το πρόγραμμά της με άλλες δράσεις, αλλά δεν υπάκουε, δεν συνεργαζόταν μαζί μου. Αυτό μου έδινε και εμένα ταραχή. Μετά είναι ένας φαύλος κύκλος. Το πάλεψα. Είχα στη σκέψη να φέρω κι άλλο ζώο, αλλά δεν είναι εύκολο. Η προσαρμογή πάλι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τελειώνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι είχαμε και έναν άλλο φίλο, γι' αυτό σας μίλησα για 2 φίλους στην αρχή. Αυτό είναι ένα δεσποτάκι, όπως ακούμε. Ήταν ένα ζώο που ήρθε μικρό. Ο δρόμος είναι γνωστός για πολλούς, είναι το 2ο γυμνάσιο, η κατοικία μου και υπάρχουν υπηρεσίες δεξιά-αριστερά. Ήταν ένας δρόμος με μεγάλη κυκλοφορική πίεση, οπότε πριν 2-3 χρόνια ζήτησα την έγκριση της θέσης στάθμευσης του αυτοκινήτου. Αυτό το ζωάκι είναι αδέσποτο, όπως σας είπα, και αγκαλιάστηκε από έναν ιδιοκτήτη της οικοδομής. Ούκο λίγες φορές είχε γίνει αιτία διαμάχης στην οικοδομή, γιατί δεν το θέλαμε, όπως και τώρα σκάβει, κάνει τις φωλίτσες του, έκανε λίγο, αναστάτωνε τον προάβλιο, την πιλωτή και όχι μόνο. Το δύσκολο ήταν ότι ενώ ήταν παιχνιδιάρικο, σε εισαγωγικά επιτίθετο, ορμούσε στα παιδιά που πηγαίναν σχολείο. Παίρναμε στο Δήμο τηλέφωνο για να βρούμε μία λύση. Παρ' όλα αυτά, αυτό το αδέσποτο σπιτώθηκε, έγινε ένα ζώο του σπιτιού από έναν οικοκύρη της οικοδομής, το αγκαλιάσαμε όλοι, πάυσαμε πλέον να διαφωνούμε για το αυτονόητο και όλοι ήταν καλημέρα, ήταν η γνωστή μας Ρίτα. Πού θέλω να καταλήξω? Ότι το ζώο αυτό, επειδή παρκάρουν όλοι παράνομα σε αυτές τις θέσεις, αυτό το λίγο να εξυπηρετηθώ στις 2 υπηρεσίες, ήταν πάντα εκεί. Βλέπετε, είμαι μπροστά στο αυτοκίνητο, πολλές φορές ήταν η θέση. Μόλις πλησιάζαμε, σηκωνόταν ο σκύλος, το οποίο δεν έκανε για άλλα αυτοκίνητα. Σηκώθηκε μία φορά όταν κάποιος πλησίασε και πρέπει να το πάτησε. Είναι σύντροφος πιστός, γιατί βγαίνοντας στην πιλωτή, αυτό που λέγαμε «Καλημέρα Ρίτα», και το μόνο που έκανε σε όλους μας και ιδίως στη Ραφαέλα, κουνούσε την ουρά και όταν κατέβαινε η Ραφαήλ από το αυτοκίνητο έκανε μία στροφή από το παιδί και καθόταν πάλι στη θέση του. Τι θέλω να πω, αυτό πάλι μου δημιούργησε εμένα μία ποιότητα ζωής, μία γαλήνη στη Ραφαηλία, η οποία αν η θέση αυτή
δεν υπήρχε, έπρεπε να παρκάρω κάπου πολύ μακριά, να μετακινηθεί η μικρή, να ζοριστεί, να στεναχωρηθεί και να αντιδράσει κάπως αρνητικά. Τώρα έχουμε το φύλακα πιστό που δεν είναι τυχαίο και δεν σηκώνεται παρά μόνο στο κόκκινο αυτοκίνητο. Και η Ραφαηλή από μέσα, μόλις το βλέπει, ξέρετε τι λέει? Πιστέψτε με, είμαι μία μάνα με μεγάλη καρδιά όπως όλοι. Νιώθω το παιδί μου και λέει πάλι καλά, μπάβο Λίτα. Επειδή το Ρο δεν το λέει, μπάβο καλά, πάλι Ρίτα. Γιατί κάθισε εκεί η Ρίτα, αλλιώς θα έπρεπε να κάνει τον γύρο της οικοδομής και να περπατήσει η Ραφαέλα. Η θέση είναι δική της. Αυτά και όλα όσα ακούστηκαν τα πρεσβεύω, τα υποστηρίζω, τα νιώθω, τα αγαπώ. Αυτό είναι το μήνυμα προς όλους μας, ότι θα πρέπει να υιοθετήσουμε όλα αυτές τις αρετές προς τα ζώα, με ευθύνη, με αγάπη και το σεβασμό που τους οφείλουμε. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε, κυρία Αγνή. Ήταν πάρα πολύ όμορφη η περιγραφή σας και για τα δύο σκυλιά. Και τώρα ήρθε η σειρά του ειδικού. Για το τέλος, λοιπόν, έχουμε την τιμή να ενημερωθούμε για αυτούς και να γνωρίσουμε τους τετράποδους φίλους μας, τους βοηθούς για άτομα στο φάσμα του αυτισμού, με τον εκπαιδευτή τους, Αναγνώστη Πετρόπουλο, από το Κέντρο Εκπαίδευσης Σκύλων Βοηθών Friends for Life, ο οποίος έχει έρθει σήμερα από τη Θεσσαλονίκη αφελοκερδός και τον ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας γι' αυτό. Καλησπέρα σας. Ωραία, καλά ακούγομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα. Και εγώ και η Άριελ, βεβαίως, όπως τη βλέπετε. Πάμε να πούμε λίγο κάποια πραγματάκια για τους σκύλους βοηθούς. Καταρχάς, πώς ξεκίνησα να εκπαιδεύω σκύλους βοηθούς για παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Όλη η διαδικασία ξεκίνησε πριν από μερικά χρόνια όταν είδα στο ίντερνετ ένα βίντεο, το οποίο ένα σκύλος βοηθός στην Αγγλία έβαζε πλυντήριο για ένα άτομο σε αμαξίδιο. Εγώ είμαι απόφυτος ζωικής παραγωγής, πάντα λάτρευα τα ζώα. Βέβαια η σχολή μου ήταν λίγο αντίθετη σε αυτό που πίστευα, τέλος πάντων. Και έτσι ξεκίνησα το πώς μπορώ να το κάνω αυτό πραγματικότητα στην Ελλάδα, γιατί δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο. Ξεκίνησα στο Σώμα Φιλοναμαία δράση για το κάτι άλλο στη Θεσσαλονίκη, όπου εκεί ήμουν εθελοντής και εκεί γνώρισα τι είναι ο αυτισμός, όσο μπορώ να το γνωρίζουμε, γιατί είναι ένα φάσμα και κάθε περίπτωση, κάθε παιδί είναι τελείως διαφορετικό από το άλλο. Μέσω της σχολής μου και της εμπειρίας μου πάνω στον αυτισμό, είχα ξεκινήσει ήδη εκπαίδευση σκύλων, γενικότερα καθηγόντων προστασίας, βασική υπακοή κτλ. Βγήκα στο εξωτερικό, στην Ιρλανδία, στη μεγαλύτερη οργάνωση που υπάρχει εκεί, το My Canine Companion, όπου εκπαιδεύαμε 30 σκύλους βοηθούς τον χρόνο τότε. Πήγα για ένα εξάμηνο περίπου, όπου εκεί εκπαίδευα αυτούς τους σκύλους. Δεύτερη χρονιά. Πηγαίνω ξανά στην Ιρλανδία στο My Canine Companion για εργασία. Εκεί, όπως βλέπετε, είναι puppy classes λέγονται, όπου οι γονείς των σκύλων βοηθών, οι ιδιοκτήτες, κάνουν ομαδικά μαθήματα. Πάμε να πούμε κάποια πράγματα για το Friends for Life. Το Friends for Life είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, όπου εκπαιδεύει σκύλους βοηθούς για παιδιά με αναπηρία και ειδικευόμαστε στο φάσμα του αυτισμού και ενήλικες κατά περίπτωση. Έχουμε 4 εκπαιδευμένους σκύλους βοηθούς και είναι μέλος του European Guide Federation. Υπάρχει κάποιος που να γνωρίζει, βασικά γνωρίζετε πιθανότατα τους σκύλους οδηγούς τυφλών, είναι η πιο γνωστή, η πιο διαδεδομένη. Γνωρίζετε πόσους σκύλους οδηγούς τυφλών και πόσους σκύλους βοηθούς για όλες τις άλλες αναπηρίες έχουμε στην Ελλάδα? Μπορεί να φανταστεί κάποιος? Νούμερο. 23 περίπου σκύλους οδηγούς τυφλών σε όλη την Ελλάδα και 6 σκύλους βοηθούς για όλες τις άλλες αναπηρίες. Άρα όταν στην Ιρλανδία εμείς εκπαιδεύαμε 30 σκύλους βοηθούς μόνο για το φάσμα του αυτισμού τον χρόνο, καταλαβαίνετε ότι η διαφορά είναι τεράστια. Η δράση μας.
Εδώ ήμασταν πρόσφατα σε έναν οργανισμό, στο Dogs for Good, ο οποίος είναι πολύ γνωστός, από τους μεγαλύτερους στην Αγγλία, οι οποίοι έχουν εκπαιδεύσει μέχρι στιγμής 2.000 σκύλους βοηθούς. Ειδικεύονται στις αναπηρίες με αμαξίδιο. Εδώ μπορείτε να δείτε διάφορες δράσεις. Είχαν πάει στις Βρυξέλλες στο Παγκόσμιο Συνέδριο Σκύλων Βοηθών, η Άριελ εδώ στις Βρυξέλλες. Κάποιες εκστρατείες για τους σκύλους βοηθούς. Διοργάνωση μπαζάρ που είναι και ένας από τους κύριους πόρους των εσόδων μας. Πλάνα με ουρά το 2022. Αλήθειες με τη Ζήνα, που ήταν η πρώτη μας τηλεοπτική επαφή, θα πω, όπου εκπαιδεύαμε τότε τον πρώτο μας σκυλοβοηθό. Πάμε να πούμε λίγο κάποια πραγματάκια για το τι είναι σκύλοι βοηθοί. Υπάρχει συνήθως μια σύγχυση μεταξύ σκύλων βοηθών και σκύλων θεραπείας. Πάμε να αναλύσουμε ακριβώς τι είναι το καθένα. Κατοικίδια είναι όλα τα σκυλάκια τα οποία μπορεί να έχουμε στο σπίτι μας, τα αγαπάμε, είναι το καθένα του μοναδικό. Σκύλος θεραπείας. Ο σκύλος θεραπείας είναι ένας πολύ καλά εκπαιδευμένος σκύλος, ο οποίος δουλεύει σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Δηλαδή μπορεί να δουλέψει σε ένα νοσοκομείο, σε ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, σε ένα λογοθεραπευτήριο, σε ένα εργοθεραπευτήριο. Ουσιαστικά ένας σκύλος βοηθάει στη θεραπεία, βοηθάει στις θεραπείες πολλών ατόμων με αναπηρία ή και όχι, μπορεί να είναι και ψυχικές νόσους κτλ. Άρα ουσιαστικά ένας σκύλος, πολλά άτομα με αναπηρία υποφελούνται από ένα συγκεκριμένο σκύλο. Τι είναι σκύλος βοηθός? Σκύλος βοηθός είναι ένας σκύλος ήρωας, ο οποίος δουλεύει 24 ώρες το 24 ώρα, 365 μέρες το χρόνο. Είναι ειδικά εκπαιδευμένος ώστε να καλύψει τις ανάγκες του κάθε παιδιού ξεχωριστά. Δηλαδή, ένας σκύλος βοηθός εκπαιδεύεται για ένα συγκεκριμένο άτομο με αναπηρία. Και μόνο γι' αυτό. Η εκπαίδευση διαρκεί γύρω στα 2 με 2,5 χρόνια. Δηλαδή, από την αρχή της ζωής του μέχρι να ολοκληρωθεί η εκπαίδευση παίρνει 2,5 χρόνια. Η Άριελ είναι το demo dog του Friends for Life. Ουσιαστικά είναι ο σκύλος που εκπαιδεύσαμε, που είναι πλήρως εκπαιδευμένος και έρχεται μαζί μας ώστε να κάνουμε τις παρουσιάσεις για να καταλάβετε το πώς ένας σκύλος βοηθός πρέπει να συμπεριφέρεται σε ένα δημόσιο χώρο όπως είναι αυτός, πρέπει να κάθεται ήρεμος, ήσυχος, πρακτικά να μην καταλαβαίνετε καν ότι υπάρχει ένας σκύλος ανάμεσά μας. Η παρουσία της Άριελ έχει βοηθήσει πάρα πολλά παιδιά σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης και σε ειδικά σχολεία. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες της Άριελ. Ο δεύτερος σκύλος βοηθός μας είναι η Bubbles, η φουσκίτσα. Όλα μας τα σκυλάκια έχουν ονόματα από καρτούν και είναι αλφαβητικά. Δηλαδή η Άριελ είναι η πρώτη, η Bubbles είναι η δεύτερη γέννα. Πάει αλφαβητικά. Η Bubbles είναι η σκύλος βοηθός του Αντώνη. Παραδόθηκε το 2022 στον Αντώνη Γκούφα. Ο Αντώνης έχει σύνδρομο Angelman. Ένα σπάνιο σύνδρομο που 2 παιδιά τον χρόνο στην Ελλάδα γεννιούνται. Ήταν μια πρόκληση για εμάς, για πολλούς λόγους, γιατί δεν γνώριζα τη συγκεκριμένη αναπηρία. Άρα έπρεπε σίγουρα να γνωρίσω πολύ καλά την οικογένεια, τον Αντώνη, τις ανάγκες του και να δω αν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτές τις απαιτήσεις. Γιατί δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα, δεν κάνουμε για όλες τις αναπηρίες, εξειδικευόμαστε κάπου. Πάμε να δούμε ένα βιντεάκι του Αντώνη και της Bubbles εν ώρα εργασίας. Ο Αντώνης, να σας πω ότι πριν από 4 χρόνια νομίζω που ήταν η γνωριμία μας, η βάθησή του ήταν με τα χεράκια του ψηλά και περπατούσε κάπως έτσι. Πάπιζε που λέμε, είναι χαρακτηριστικό του συνδρόμου. Πάμε να δούμε τώρα πώς είναι με την Bubbles σήμερα. Θα μας το παίξει. Όχι. Γιατί δεν μας το παίζει. Στο μεγαλύτερο. Κρίμα.
Το έστειλα σαν παρουσίαση, αλλά μάλλον δεν πειράζει. Μην σας τρώω τον χρόνο. Το έχω, αλλά μέσα. Δεν πειράζει, μην σας φάω τον χρόνο. Οκ. Βλέπετε στην εικόνα ότι ο Αντώνης έχει κατεβάσει τα χεράκια του, στηρίζεται πάνω στο σαμάρι του σκύλου βοηθού. Ο σκύλος βοηθός είναι το στήριγμά του. Ένα μέρος όπως στην Αθήνα, με τόσο πολύ κόσμο, με τόσο πολύ κίνηση, ο σκύλος βοηθός παραμένει σταθερός και ο Αντώνης στηρίζεται πάνω του, είναι ένας άθλος για τον Αντώνη. Σκεφτείτε ότι σήμερα που μιλάμε, η τελευταία μου τηλεφωνική επικοινωνία με τους γονείς είναι ότι ο Αντώνης κατάφερε να κάνει 7 χιλιόμετρα περπάτημα με το σκύλο βοηθό του. Ενώ, όπως σας είπα πριν, δυσκολευόταν πολύ στη βάθηση και για να περπατήσει ουσιαστικά σε μία ευθεία, πάντα χρειαζόταν να στηρίζεται από κάποιο αντικείμενο. Τρίτος σκύλος βοηθός του Friends for Life είναι η Κόκο. Είναι στη Βάσο, που ανήκει στο φάσμα του αυτισμού και έχει νοητική στέρηση, δυσκολίες στην ισορροπία, αισθητηριακές δυσκολίες, αυτοτραυματισμούς, κρίσεις meltdown, τάσεις φυγής και έλλειψη λόγου. Η Βάσο δυστυχώς για κάποιο χρονικό διάστημα αναγκάστηκε να νοσηλευτεί σε ένα νοσοκομείο, το οποίο τη στέρισε για ένα χρονικό διάστημα τη βάδιση, δηλαδή έχασε την ικανότητα να περπατάει. Και τώρα είμαστε στα βήματα μέσω του σκύλου βοηθού να ξανακατακτήσει το να περπατάει όπως πριν. Εδώ έχουμε ένα βίντεο, νομίζω δεν θα μας κάνει τη χάρη ούτε αυτό. Τέταρτος σκύλος βοηθός του Friends for Life, η Coral, που πήγε στον Κωστή. Ο Κωστής είναι και αυτό στο φάσμα του αυτισμού, είναι ενήλικας. Σκεφτείτε ότι ο Κωστής είναι στο ύψος μου, στα κιλά μου, δηλαδή είναι ένα μεγαλόσωμο παιδί και έχει τάσεις φυγής, έλλειψη λόγου, όχι, με συγχωρείτε, έλλειψη λόγου δεν έχει, έλλειψη αίσθησης κινδύνου έχει, λόγω έχουμε. Και σκεφτείτε ότι η μητέρα του έπρεπε πάντα να τον κρατάει από την κουκούλα, από το ρούχο που φορούσε ή συνέχεια από το χέρι, γιατί ο Κωστής έφευγε πάντα από μακριά της. Εδώ είναι μια φωτογραφία με την Coral. Εδώ είναι ένα βίντεο πώς περπατάει ο Κωστής με την Coral. Λογικά δεν θα μας κάνει τη χάρη ούτε αυτό. Πάντως, από όταν μπήκε στη ζωή του η Coral, η οποία δουλεύει γύρω στο 1 χρόνο με τον Κωστή, ο Κωστής έχει σταματήσει τις τάσεις φυγής. Δοκίμασε 1-2 φορές να δει άμα τον παίρνει, με εισαγωγικά, και μόλις είδε ότι η Coral αντιστεκότανε, δηλαδή έβαζε κόντρα όλο της στο βάρος, γιατί είναι και μεγάλα σκυλιά από ό,τι βλέπετε, γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποιούμε μεγαλόσωμες φυλές. Ο Κωστής σταμάτησε πλέον να προσπαθεί να φύγει μακριά από τη μαμά του. Σύμφωνα με το άρθρο 16 του νόμου 3868, ο σκύλος βοηθός έχει ελεύθερη πρόσβαση παντού. Τι εννοούμε όταν λέμε παντού? Σε μέρη με τρόφιμα, σούπερ μάρκετ. Ένα βίντεο δεν μας κάνει ούτε αυτό. Καταστήματα. Εδώ είμαστε σε ένα κατάστημα, πηγαίνουμε βόλτα με την Bubbles που ήταν υπό εκπαίδευση τότε. Αεροπλάνα πάνω στην καμπίνα. Εδώ φέρνουμε κάποιες δυσκολίες από ό,τι αντιλαμβάνεστε λόγω του όγκου. Γιατί με το ζόρι εγώ χωράω στο κάθισμα του αεροπλάνου. Συνήθως μας αφήνουν 1 ή 2 θέσεις κενές από δίπλα, ώστε ο σκύλος βοηθός κάθεται στα διπλανά ποδαράκια κάτω ξαπλωμένος ήσυχος. Εδώ είναι ένα βίντεο το οποίο είμαστε σε μια πτήση με την Ariel. Μέσα μαζικής μεταφοράς. Εδώ βλέπετε στο μετρό στην Αθήνα, τώρα έχουμε και εμείς, στη Θεσσαλονίκη έχουμε και εμείς, αλλά μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Εδώ ήταν ένα βιντεάκι το οποίο έδειχνε το πόσο ισορροπημένος πρέπει να είναι ένας σκύλος βοηθός. Ουσιαστικά το μετρό περνάει πίσω από το σκύλο και ο σκύλος δεν αντιδράει, ούτε με φόβο ούτε με τίποτα. Ο σκύλος εμπιστεύεται το συνοδό του. Ο σκύλος εμπιστεύεται εμένα ότι ό,τι και να γίνει δεν θα κινδυνεύσει. Και ό,τι και να γίνει είμαι εδώ για να τον προστατεύσω. Και αυτή τη σχέση πρέπει να αποκτήσουν και οι γονείς με το σκύλο βοηθό τους.
Εδώ είναι μέσα στο μετρό. Κάποιες συχνές ερωτήσεις που μπορεί να σας έρθουν στο μυαλό, τι μπορεί ο σκύλος μου να γίνει σκύλος βοηθός. Δυστυχώς ή ευτυχώς όχι. Δεν μπορεί να γίνει. Η διαδικασία είναι, ο λόγος είναι ο εξής. Καταρχάς, όπως σας είπα πριν, ο σκύλος βοηθός εκπαιδεύεται 2,5 χρόνια από 2 μηνών μέσα σε καροτσάκι, μπαίνουμε σε σούπερ μάρκετ, μέσα μαζικής μεταφοράς. Δηλαδή θέλει πάρα πολύ δουλειά, ώστε αυτός ο σκύλος να του φαίνεται φυσιολογικό ότι μπαίνει σε ένα σούπερ μάρκετ. Να του φαίνεται φυσιολογικό ότι μπαίνω μέσα σε ένα λεωφορείο το οποίο έχει πολύ κόσμο. Και δεν με ενοχλεί αυτό, είμαι εντάξει με αυτό, το έχω μάθει. Άρα και για αυτόν τον λόγο δεν μπορεί να γίνει, αλλά και ο κύριος λόγος είναι ότι είπαμε ότι ο σκύλος βοηθός πηγαίνει σε ένα συγκεκριμένο άτομο με αναπηρία. Άρα ουσιαστικά, θεωρητικά, αν ήθελε κάποιος από εσάς ο σκύλος να γίνει σκύλος βοηθός, έπρεπε να φύγει από εσάς, να εκπαιδευτεί καταλήλως και να πάει σε ένα άτομο με αναπηρία. Ποια φίλη χρησιμοποιεί το Friends for Life για σκύλους βοηθούς. Πιθανότατα δεν έχετε δει κάποιο αντίστοιχο ζωάκι. Η φυλή που χρησιμοποιούμε είναι διασταύρωση Αγίου Βερνάρδου με μεγαλόσωμο κανείς. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε αυτή τη φυλή ή μίξη είναι ότι έχουμε τον όγκο τον επιθυμητό, δηλαδή έχουμε ένα μεγαλόσωμο ζώο το οποίο μπορεί να συγκρατήσει ένα άτομο με αναπηρία στις τάσεις φυγής. Έχουμε πολύ ήρεμο χαρακτήρα λόγω του Αγίου Βερνάρδου που χρειάζονται τα άτομα με αναπηρία για να τους βοηθήσει να παραμένουν ήρεμα σε δύσκολες στιγμές. Έχουμε τρίχωμα που δεν μαδάει. Πολύ σημαντικό όταν έχουμε επαφή με το στόμα. Θα μπορούσαν να γίνουν κι άλλες φυλές σκύλοι βοηθοί. Βεβαίως. Εννοείται. Απλά κατά τη γνώμη μου στον αυτισμό, αυτή είναι η πιο κατάλληλη. Θα μπορούσε να γίνει ένα δέσποτο σκύλος βοηθός. Βεβαίως. Θα μπορούσε. Αλλά έχουμε ψηλότερα ποσοστά αποτυχίας. Μέχρι και τα σκυλιά τα οποία ξεκινάμε την εκπαίδευση δεν τα καταφέρνουν όλα. Σκεφτείτε ότι κατά τη διάρκεια του COVID, η οποία ήταν η πιο δύσκολη περίοδος για μας, γιατί δεν μπορούσαμε να κοινωνικοποιήσουμε αυτά τα ζωάκια, από τα 8 ζώα που ξεκίνησαν την εκπαίδευση, τα κατάφερε 1. Οι Bubbles. Η εκπαίδευση των σκυλοβοηθών, όπως σας είπα, ξεκινάει από την στιγμή της γέννησής τους, για να βοηθήσουν το άτομο στο φάσμα του αυτισμού να ανταπεξέλθει στις καθημερινές προκλήσεις που αντιμετωπίζει. Τι ακριβώς κάνει ένας σκύλος βοηθός για τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού? Λειτουργεί σε κατεμναστικός παράγοντας, δηλαδή βοηθάει να παραμένουν τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού ήρεμα όταν υπάρχει μια πιθανή αναστάτωση. Πώς γίνεται αυτό? Το άτομο στο φάσμα χαϊδεύει το σκύλο βοηθό ή δίνουμε στο σκύλο βοηθό κάποιες εντολές, τις οποίες ξέρουμε ότι βοηθάει το άτομο στο φάσμα, ώστε να βοηθάει πολύ να χαλαρώσει το άτομο αυτό. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να μάθουμε στο σκύλο με τη μουσούδα του να ακουμπάει το πόδι του ατόμου αυτού και αυτό να βοηθάει το άτομο να αποσπά την προσοχή του από το άγχος και το στρες. Λειτουργεί σαν άγκυρα εμποδίζοντας τις τάσεις φυγής. Όπως είπαμε, κυρίω μέλημα είναι η ασφάλεια. Δηλαδή, ο σκύλος βοηθός έχει μάθει να σταματάει στα κράσπεδα. Άρα, το άτομο στο φάσμα δεν περνάει το δρόμο χωρίς να περάσει ο σκύλος του. Και προσφέρει την αίσθηση της ανεξαρτησίας. Ότι δεν χρειάζεται η μαμά μου να με κρατάει συνέχεια από το χέρι και να είναι συνέχεια μαζί μου. Πολλές φορές ο σκύλος μαζί με το παιδί βρίσκονται μπροστά από το γονιό και ο γονιός είναι από πίσω συμπληρωματικά. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες από την Ιρλανδία. Επεμβαίνει ο σκύλος βοηθός η κρίση meltdown? Με εντολή όχι. Ο λόγος είναι ο εξής, ότι η κρίση meltdown γενικότερα είναι αισθητηριακή υπερφόρτωση, δηλαδή τα εξωτερικά ερεθίσματα όπως είναι το φως, οι μυρωδιές, κάτι που σ' ακούμπησε, όλο αυτό γίνεται τόσο έντονο που άμα βάλουμε ακόμα ένα ερέθισμα όπως είναι ο σκύλος, το γλύψιμο, το άγγιγμα, μπορεί να δημιουργήσει ακόμα μεγαλύτερο άγχος στο άτομο αυτό. Και δημιουργώντας αυτό το άγχος θα μπορούσε να βγει στο να χτυπήσει το σκύλο βοηθό. Άρα, άμα ο σκύλος βοηθός δημιουργηθεί μια άσχημη εμπειρία στο σκύλο βοηθό 1 ή 2 φορές, μετά δεν θα το ξανακάνει. Άρα η εντολή έτσι κι αλλιώς δεν θα στέκει. Αλλά
στις περισσότερες περιπτώσεις ο σκύλος βοηθός ξέρει τι να κάνει και ξέρει πότε να πάει. Ανεξαρτησία. Όπως σας είπα, αφήνει το χέρι του γονιού και είναι χαλαρό με το σκύλο του μπροστά. Ασφάλεια. Εδώ βλέπετε το παιδί στην Ιρλανδία. Βλέπετε πόσο πολύ έχει τραβήξει τη ζώνη στο σαμάρι του σκύλου βοηθού και ο σκύλος βοηθός η στάση του πώς είναι να αντιστέκεται. Έχει μάθει ο σκύλος ότι οποιαδήποτε πίεση στο σαμάρι αντιστέκομαι. Το παιδί πάει να φύγει, πάει να κινδυνεύσει και η δουλειά μου είναι να το σταματήσω. Αγάπη. Είναι οι σκύλοι βοηθοί και τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού μιλάνε χωρίς να χρησιμοποιούμε απαραίτητα λέξεις. Επικοινωνούν με ένα δικό τους και μοναδικό τρόπο. Εδώ βλέπουμε πολλές φωτογραφίες. Ο σκύλος βοηθός ως μέσο εκπάθησης. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το σκύλο βοηθό και σε θεραπείες, απλά πρέπει να είναι πάντα η παρουσία γονέα, γιατί ο γονέας έχει το ρόλο του συνοδού του σκύλου βοηθού. Επίσης μπορούμε να μάθουμε, ας πούμε, στο παιδί μας να βουρτσίζει τα δόντια του. Βουρτσίζουμε τα δόντια της Άριελ και λέμε, δες, όπως βουρτσίζουμε τα δόντια της Άριελ, θα βουρτσίσουμε και τα δικά σου τα δοντάκια. Και να γίνεται ένα λάξ, να βοηθάει και στην φροντίδα του σκύλου, της στοματικής υγείας του σκύλου και κατ' εξακολούθηση στη δικιά του στοματική υγεία. Μπορεί, ας πούμε, να μην τρώει κάποιες υφές το παιδί, να μην του αρέσουν οι μπανάνες, τα φρούτα. Εφόσον και αν επιτρέπει το σκύλος να φάει αυτή την τροφή, ας πούμε μπανάνα, μπορούμε να δώσουμε το σκύλο να φάει ελάχιστο κομματάκι μπανάνας και να φάει και το παιδί την μπανάνα του όπως τρώει άλλη την μπανάνα, έτσι θα φάμε και εμείς τη δικιά μας. Κάπως έτσι το συνδέουμε σαν μέσο εκμάθησης. Αυτό βέβαια φτιάχνεται ένα πλάνο μαζί με τους ειδικούς. Επιπρόσθετα ωφέλη. Υπήρξαν περιπτώσεις που ένα παιδί στο φάσμα του αυτισμού μίλησε χάρη στο σκύλο βοηθού του. Δεν σημαίνει ότι όποιος παίρνει ένα σκύλο βοηθό, το παιδί θα μιλήσει, αλλά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε την πιθανότητα. Γονείς οι οποίοι για πρώτη φορά κατάφεραν να πάνε για 1 ώρα για καφέ με το παιδί τους και δεν έπαθε κρίση. Θα σας πω ένα πρόσφατο περιστατικό, μάλιστα, με μια οικογένεια που συναντηθήκαμε στη Θεσσαλονίκη, η οποία βρίσκεται στη Λίμνο και ήρθαν για να μας γνωρίσουν. Πήγαμε για 1,5 ώρα, 1 ώρα και 45 λεπτά βόλτα στο εμπορικό, στο Κόσμος, και το παιδί ήταν ήρεμο. Αυτό πριν, πάνω από 10 λεπτά, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να το κάνει. Και γι' αυτό οι άνθρωποι αυτοί αποφάσισαν να προχωρήσουμε στην απόκτηση ενός σκύλου βοηθού. Γονείς που για πρώτη φορά άφησαν το χέρι του παιδιού τους και δεν αγωνίωσαν αν θα πέσει στον δρόμο ή αν θα χαθεί μέσα σε ένα σούπερ μάρκετ ή σε ένα εμπορικό. Ήτανε χαλαροί. Και χαλαρός γονιός, χαλαρό σκυλί, χαλαρό παιδί. Γονείς οι οποίοι για πρώτη φορά πλήρωσαν μόνοι τους χωρίς να χρειαστεί ο εργαζόμενος να βγάλει το πορτοφόλι από την τσέπη τους. Τι σημαίνει αυτό? Ο συγκεκριμένος κύριος κιόλας στην Ιρλανδία, κάθε φορά που πήγαινε σε ένα μαγαζί για να πληρώσει, να πάρει κάτι να φάει, ήξεραν οι υπάλληλοι, βγαίνουν από το ταμείο, παίρνουν το πορτοφόλι από την τσέπη του, πλήρωναν μόνοι τους και του το επέστρεφαν. Γιατί αυτός μόνιμα κρατούσε το παιδί του και με τα 2 τα χέρια, για να μην φύγει. Και όταν ξεκινήσαμε και πηγαίναμε με το σκύλο βοηθό, ήταν η πρώτη φορά και μου το έλεγε με συγκίνηση που πλήρωσε μόνος του. Που δεν χρειάστηκε να πει τον υπάλληλο, σε παρακαλώ, βγάλε με το πορτοφόλι από την τσέπη, πλήρωσε και επέστρεψέ το μου. Ήταν μεγάλος άγχος για αυτό το γονιό. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και οποιαδήποτε απορία έχετε και ερώτηση, πολύ ευχαρίστως.